Καλημέρα σας. Συγγνώμη για την καθυστέρηση που οφείλεται σε αυτή την αναγκαιότητα να στηθεί ο εξοπλισμός για την κινηματογράφηση. Λέγομαι Αλέξανδρος Χατζηγεωργίου. Ενδεχομένως να μην με γνωρίζουν όλοι, γιατί πέρσι δεν κάναμε μάθημα με όλους μαζί. Θα κάνουμε φέτος αντικειμενοστρεφή προγραμματισμό μαζί. Είμαστε ένα από τα 4 group. Πρακτικά δηλαδή θα κάνουμε Java. Και όπως βλέπετε από το ότι είμαστε εδώ, θα κάνουμε εργαστηριακό μάθημα Java. Ζητώ συγγνώμη επίσης για το ότι δεν ξεκινήσαμε την προηγούμενη εβδομάδα. Ξεκινάμε αυτήν. Θα είμαστε πλήρως συγχρονισμένοι με το άλλο εργαστήριο που γίνεται την Τετάρτη. Και επειδή την Τετάρτη που ξεκινήσαμε είχαμε ένα πρόβλημα στη χωρητικότητα των αιθουσών επίσης, σήμερα ίσως κάνουμε λίγο λιγότερο μάθημα, γιατί θα πρέπει να είμαστε συγχρονισμένοι με εκείνους. Java. Γιατί διαλέγουμε να κάνουμε Java και γιατί διαλέγουμε να κάνουμε αντικειμενοστρεφή προγραμματισμό? Ο σκοπός δεν είναι να σας μάθουμε μία ακόμα γλώσσα, να γεμίσουμε το οπλοστάσιο σας με μία ακόμα γλώσσα προγραμματισμού. Ο σκοπός είναι να έρθουμε σε επαφή με ένα διαφορετικό υπόδειγμα προγραμματισμού, ένα διαφορετικό μοντέλο προγραμματισμού. Θα το δείτε ακόμα και από το σημερινό μάθημα ότι στον αντικειμενοστρεφή προγραμματισμό υιοθετούμε ένα διαφορετικό τρόπο σκέψης. Αυτόν τον διαφορετικό τρόπο σκέψης θέλουμε κατά κύριο λόγο να μάθουμε μέσω της Java, αλλά όσα θα συζητήσουμε ισχύουν για οποιαδήποτε αντικειμενοστρεφή γλώσσα και αντικειμενοστρεφείς γλώσσες είναι όλες σήμερα. Όλες οι γλώσσες, πλην ελαχίστων, έχουν υιοθετήσει αντικειμενοστρεφή στοιχεία, ακόμα και γλώσσες που δεν είχαν να κάνουν τίποτα με αντικειμενοστρέφεια, όπως οι scripting γλώσσες, PHP, Python, Perl, Ruby, πλέον είναι και αυτές αντικειμενοστρεφείς. Στοιχεία. Το όνομά μου, το γράφω, Χατζηγεωργίου Αλέξανδρος. Το γραφείο μου είναι το 425, 2 ορόφους πιο πάνω. Είμαι στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε απορία αφορά είτε το μάθημα, είτε τα διαδικαστικά του μαθήματος, είτε οτιδήποτε άλλο στο οποίο μπορώ να βοηθήσω. Το email μου είναι achat@gom.gr. Το σημείο επαφής μας για το μάθημα θα είναι φυσικά η αντίστοιχη ιστοσελίδα στο Compass, στην οποία θα αναρτάτε και το υλικό το οποίο θα συζητάμε. Βεβαίως, από τη στιγμή που είναι εργαστηριακό μάθημα, τα περισσότερα πράγματα θα συζητάμε σε κώδικα. Θα γράφουμε κώδικα από την αρχή μέχρι το τέλος εδώ, επί του οποίου θα συζητάμε τις έννοιες. Λίγες φορές θα δείξουμε διαφάνειες ή κάτι άλλο έτοιμο. Παραδείγματος χάρη, σήμερα θα ξεκινήσουμε κατ' εξαίρεση με μερικές διαφάνειες, αλλά και πάλι στη συνέχεια θα γράψουμε κώδικα. Και ο κώδικας θα ανεβαίνει στο Compass και μάλιστα σε όλες τις εκδοχές. Δηλαδή, αν γράψουμε ένα πρόγραμμα όπως σήμερα σε 2 εκδοχές, μία αντικειμενοστρεφή και μία αντικειμενοστρεφή εκδοχή, και οι 2 εκδοχές θα είναι στο Compass. Και αυτό για να μην αγχώνεστε για το πού θα βρείτε τον κώδικα τον οποίο γράψαμε. Καλό είναι να τον γράφετε όσο θα είμαστε εδώ, γι' αυτό είμαστε μπροστά σε υπολογιστές και ευτυχώς εδώ έχουμε σχεδόν όλοι πρόσβαση σε ένα μηχάνημα, τις άλλες μέρες δεν ήταν έτσι. Και θα το γράφετε για εξάσκηση, αλλά θα μπορείτε να βρείτε όλο τον κώδικα έτοιμο. Επίσης, θα υπάρχουν τυχόν υποστηρικτικές διαφάνειες, υποστηρικτικές σημειώσεις, ειδικά για τα πρώτα μαθήματα θα δείτε ότι υπάρχουν και σημειώσεις σε μορφή PDF. Το ότι είναι εργαστηριακό το μάθημα σημαίνει ότι υπάρχει ένας λόγος παραπάνω, οποιαδήποτε απορία σας έρχεται στο μυαλό να τη συζητάμε τη στιγμή που δημιουργείτε. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να συσσωρεύετε απορίες. Όποτε κάτι σας προβληματίζει, με σταματάτε και το κουβεντιάζουμε. Αυτό είναι ιδιαίτερο σημαντικό στον προγραμματισμό, όπου οι έννοιες θα αρχίσουν να μαζεύονται. Δεν έχει νόημα να φτάσουμε στο 4ο εργαστήριο και να έχουν μείνει απορίες από τα πρώτα 2. Ό,τι σας προβληματίζει, ακόμα και compile errors που θα δημιουργούνται, ακόμα και λογικά σφάλματα, εδώ είμαστε για να τα βλέπουμε πάνω στους υπολογιστές. Αυτό που λέω πάντα για τα μαθήματα προγραμματισμού, αλλά ισχύει ιδιαιτέρως για την Java, είναι μην δείτε την Java ως ένα αμιγώς ακαδημαϊκό μάθημα, μια ακαδημαϊκή υποχρέωση που πρέπει να την ολοκληρώσετε για να πάρετε πτυχίο. Μπορείτε να το δείτε και σαν τέτοιο, αλλά θα χάσετε ευκαιρίες και δυνατότητες. Δείτε την Java σαν ένα εργαλείο το οποίο σας βοηθάει να γίνετε επαγγελματίες της πληροφορικής. Σας βοηθάει να πιάσετε δουλειά. Και δεν το λέω σαν σχήμα λόγου. Πράγματι κάποιος που αυτή τη στιγμή ξέρει Java μπορεί να πιάσει δουλειά. Το ίδιο φυσικά ισχύει και για πολλές άλλες
δεξιότητες στην πληροφορική. Αλλά ειδικά για την Java, η οποία είναι μια γλώσσα η οποία σε αντίθεση με τη C που κάναμε στο πρώτο έτος και την οποία την κάναμε κατά κύριο λόγο για να μάθουμε τον αλγοριθμικό τρόπο σκέψης, η Java είναι μια γλώσσα που πολύ γρήγορα θα σας κάνει να αισθανθείτε παραγωγικοί. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να περιορίζεται κανείς σε προγράμματα κονσόλας και να τα βλέπει όλα στην κονσόλα. Θα δούμε ήδη από το 4ο, 5ο, 6ο εργαστήριο ότι μπορούμε να φτιάξουμε γραφική διασύνδεση. Πλούσια γραφική διασύνδεση. Πρακτικά με την Java μπορείς να κάνεις οτιδήποτε θέλεις. Δεν υπάρχει κανένας περιορισμός. Και αυτό αποδεικνύεται από το γεγονός ότι πολλοί συμφοιτητές σας σε μεγαλύτερα εξάμηνα, στην πτυχιακή τους εργασία ή σε οποιαδήποτε άλλη εργασία είχαν να κάνουν στα πλαίσια ενός μαθήματος, χρησιμοποιούν την Java. Γιατί με την Java μπορείς πολύ εύκολα να κάνεις αυτό που έχεις στο μυαλό σου πράξη. Τώρα, το γεγονός ότι είναι μια γλώσσα προγραμματισμού ταυτόχρονα σημαίνει κάτι και για τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να διαβάζετε. Δεν είναι ένα μάθημα το οποίο μπορείτε να το προσεγγίσετε διαβάζοντάς το 2 μέρες πριν τις εξετάσεις. Μπορώ να εγγυηθώ ότι αν κάποιος το κάνει αυτό, δεν θα έχει καμία πιθανότητα σοβαρής επιτυχίας. Αν δηλαδή πιάσετε την Java να τη διαβάσετε από το βιβλίο 2 μέρες πριν, απλούστατα δεν θα καταλάβετε τίποτα. Η Java, όπως και τα μαθηματικά, χρειάζονται τριβή καθ' όλη τη διάρκεια του εξαμήνου. Και για να σας δημιουργήσουμε ένα κίνητρο να έχετε τέτοια τριβή, αφενός κάνουμε το μάθημα σε εργαστηριακή μορφή, δεν υπάρχει θεωρία αποκομμένη από το εργαστήριο. Αφετέρου, υπάρχει ένα φροντιστηριακό μάθημα, το οποίο το κάνει ο υποψήφιος διδάκτορας κ. Χαϊκάλης, ξεκινάει σήμερα, θα είναι κάθε Παρασκευή 3 με 5. Επειδή δεν υπήρχε άλλη διαθεσιμότητα εργαστηρίων, θα γίνεται στο αμφιθέατρο, στη λογική του Bring Your Own Device. Θα μπορείτε να φέρετε τους δικούς σας υπολογιστές για να κάνετε τις ασκήσεις και φυσικά μπορείτε να το παρακολουθήσετε και χωρίς υπολογιστή. Εκείνο το εργαστήριο θα έχει αρκετά πιο πρακτική χρειά. Παραδείγματος χάρη, σήμερα θα σας δείξει πώς μπορείτε να εγκαταστήσετε τα σχετικά εργαλεία, πώς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το περιβάλλον ανάπτυξης, τι δυνατότητες υπάρχουν κ.ο.κ. Και στα πλαίσια εκείνου του φροντιστηρίου θα σας δίνονται και προαιρετικές ασκήσεις. Δεν ξέρουμε ακριβώς πόσες θα είναι, εξαρτάται από το πώς θα κινηθούν τα μαθήματα, 4, 5, 6, 7 στη διάρκεια του εξαμήνου, οι οποίες θα κλιμακώνονται σε δυσκολία, θα είναι από αρκετά απλές έως πιο σύνθετες και θα είναι μια πρώτης τάξης ευκαιρία να μελετήσετε με την Java και να κάνετε και ακόμα περισσότερα πράγματα από αυτά τα οποία μαθαίνουμε στο μάθημα. Και τα τελευταία μαθήματα, οι τελευταίες ασκήσεις θα είναι αρκετά σύνθετες και ενδιαφέρουσες. Υπάρχει ένα μπόνους βαθμολογικό. Αν κάποιος κάνει όλες εκείνες τις εργασίες, θα προστίθενται έως και 2 μονάδες στο τελικό του βαθμό. Άρα, ο σκοπός είναι να διατηρήσετε επαφή με την Java όσο το δυνατόν περισσότερο. Από πλευράς υλικού μελέτης, πρακτικά δεν παίζει ρόλο από πού θα διαβάσετε Java. Σας προτείνουμε κάποια βιβλία στο Campus. Μπορείτε να διαλέξετε οποιοδήποτε από αυτά ή οποιοδήποτε άλλο βιβλίο Java σας αρέσει. Το μείζον είναι να μάθετε τη γλώσσα προγραμματισμού και τις αντικειμενοστρεφείς έννοιες και όχι να διαβάσετε από ένα συγκεκριμένο βιβλίο. Δεν μας ενδιαφέρει ο τρόπος με τον οποίο λέγονται αυτά τα πράγματα, όσο να τα κατανοήσετε. Ακούω αν υπάρχει οποιαδήποτε απορία επί των διαδικαστικών ή αυτών των θεμάτων που αφορούν τη δομή του μαθήματος. Εμείς δεν έχουμε να μετακινηθούμε από εδώ. Εμείς καλώς εχόντων των πραγμάτων θα παραμείνουμε εδώ. Τα άλλα εργαστήρια ίσως μετακινηθούν στο κέντρο υπολογιστών. Εμείς έχουμε, ευτυχώς, όπως το βλέπω, καλή δυνατότητα όσον αφορά τα μηχανήματα εδώ. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε μια εισαγωγή στις αντικειμενοστρεφείς έννοιες μέσω διαφανειών. Στο εργαστήριο αυτό φέτος έχει υιοθετηθεί το μοντέλο των εικονικών μηχανών, μάλλον το γνωρίζετε από τα άλλα εργαστήρια, δηλαδή πάνω στο λειτουργικό σύστημα οικοδεσπότη που ήταν εγκατεστημένο στα μηχανήματα, λειτουργεί μια εικονική μηχανή, επί της οποίας εκτελούνται τα διάφορα προγράμματα που έχουμε στα εργαστήρια. Μεταξύ αυτών και το περιβάλλον ανάπτυξης για την Java που θα χρησιμοποιήσουμε σε αυτό το εργαστήριο. Αυτό συνεπάγεται μια μικρή καθυστέρηση στο χρόνο εκτέλεσης ή και στην εκκίνηση, αλλά είναι πολύ αξιοπρεπής η συμπεριφορά, επομένως δεν θα έχουμε πρόβλημα.
αυτά που θα πούμε είναι πολύ εισαγωγικά. Δεν ξέρω αν κανείς σας έχει προγραμματίσει σε Java στο παρελθόν. Υπάρχει κανείς που έχει έρθει σε επαφή με την Java? Okay. Η Java είναι μια γλώσσα η οποία βασίζεται στο συντακτικό της C. Επομένως, δεν έχουμε καινούρια γλωσσικά στοιχεία, πολύ λίγα. Έχουμε όμως διαφορά στον τρόπο σκέψης, όπως είπα. Κλείσουμε και φώτα. Θα μου πείτε αν δεν φαίνεται καλά εδώ. Αλλιώς θα σβήσουμε και άλλα φώτα. Το περιβάλλον εργασίας που θα χρησιμοποιήσουμε, το ολοκληρωμένο περιβάλλον ανάπτυξης, όπως λέγεται, είναι το Eclipse. Υπάρχουν δύο κυρίαρχα περιβάλλοντα ανάπτυξης, το Eclipse και το NetBeans, και τα δύο είναι πάρα πολύ καλά. Θα χρησιμοποιήσουμε το Eclipse για δύο λόγους. Πρώτον, είναι αρκετά εύχριστο, δηλαδή είναι φιλικό στη χρήση για έναν νέο εισερχόμενο στην Java. Ταυτόχρονα όμως είναι το εργαλείο που χρησιμοποιούν, το απόλυτο επαγγελματικό εργαλείο που χρησιμοποιούν προγραμματιστές σε βιομηχανίες. Και εννοώ σε βιομηχανίες όπως η IBM, όπως η Google. Συνδυάζει δηλαδή τη δυνατότητα και να μπει μέσω αυτού του εργαλείου στην Java, αλλά και να το χρησιμοποιήσεις για οποιοδήποτε σκοπό. Μάλιστα είναι ένα επεκτάσιμο εργαλείο, το οποίο με τη λογική των plugins μπορεί να επεκτείνει τη λειτουργικότητά του. Παρ' όλα αυτά, δεν παίζει ρόλο πού θα αναπτύξει κανείς κώδικα Java. Κώδικα Java μπορείς να αναπτύξεις και σε ένα αρχείο κειμένου, να κάνεις μεταγλώτηση σε γραμμή εντολών. Ο ίδιος κώδικας μπορεί να εκτελεστεί στο Eclipse ή στο NetBeans. Μπορώ να πάρω ένα project από το NetBeans και να ανοίξω τον πηγαίο κώδικα με ένα άλλο. Δεν υπάρχει κανένας περιορισμός, οτιδήποτε γράψετε θα εκτελείται παντού. Αντικειμενοστρεφής προγραμματισμός, object-oriented programming βαρβαριστή. Τι είναι ο αντικειμενοστρεφής προγραμματισμός? Ο αντικειμενοστρεφής προγραμματισμός είναι ένα μοντέλο προγραμματισμού, ένα υπόδειγμα προγραμματισμού, το οποίο ουσιαστικά σημαίνει ότι συνεπάγεται έναν διαφορετικό τρόπο σκέψης, τον οποίο θα προσπαθήσω να εξηγήσω στη συνέχεια με ένα μη προγραμματιστικό παράδειγμα και στη συνέχεια με ένα προγραμματιστικό παράδειγμα, όπου θα αρχίσουμε να γράφουμε εντολές. Ο τυπικός ορισμός για την αντικειμενοστρέφεια είναι αυτός, ότι η αντικειμενοστρέφεια είναι μια προσέγγιση στην ανάπτυξη λογισμικού, όπου οργανώνουμε τόσο το πρόβλημα που πάμε να λύσουμε, όσο και τη λύση του προβλήματος ως μια συλλογή από διακριτά αντικείμενα, τα οποία αντικείμενα αλληλεπιδρούν για την επίλυση του προβλήματος. Αυτό μπορεί να ακούγεται πολύ θολό στην παρούσα φάση. Θα προσπαθήσω να σας δώσω ένα παράδειγμα. Αν με καλέσουν στη γραμματεία του Πανεπιστημίου για να αναπτύξω ένα πληροφοριακό σύστημα και υιοθετήσω μια αντικειμενοστρεφή προσέγγιση, ο τρόπος με τον οποίο ξεκινώ την επίλυση είναι να σκεφτώ τι αντικείμενα, τι έννοιες, τι οντότητες, όπως λέμε, εμπλέκονται σε αυτό το οποίο πάω να μοντελοποιήσω. Τι εμπλέκεται σε μια γραμματεία? Εμπλέκονται οι φοιτητές, εμπλέκονται οι καθηγητές, εμπλέκονται τα μαθήματα, εμπλέκονται οι αίθουσες, τα εργαστήρια και ούτω καθεξής. Αυτά είναι τα διακριτά αντικείμενα τα οποία υπάρχουν και στο πεδίο του προβλήματος, όπως λέμε, δηλαδή στη λειτουργία της γραμματείας, αλλά θα υπάρχουν και μέσα στον κώδικα. Και προσπαθώ να επιτύχω την ζητούμενη λειτουργικότητα, βάζοντας αυτά τα αντικείμενα να αλληλεπιδράσουν μεταξύ τους. Είναι διαφορετικός ο τρόπος σκέψης και είναι και πιο κοντά στον τρόπο με τον οποίο σκεπτόμαστε στην καθημερινή μας ζωή. Τα αντικείμενα αλληλεπιδρούν για την επίλυση του προβλήματος. Αλληλεπιδρούν επικοινωνώντας μεταξύ τους, στέλνοντας μηνύματα το ένα στο άλλο, και αυτά τα μηνύματα είναι μια κεντρική έννοια στον αντικειμενοστρεφή προγραμματισμό. Ένα παράδειγμα που υπάρχει στη βιβλιογραφία και είναι αρκετά καλό για να δούμε τη διαφορά μεταξύ διαδικαστικού και αντικειμενοστρεφούς υποδείγματος είναι το παράδειγμα με τις 8 βασίλισσες. Φανταστείτε ότι έχουμε μια σκακέρα, μια κανονική σκακέρα, και το πρόβλημα που προσπαθούμε να λύσουμε είναι να τοποθετήσουμε σε κάθε στήλη μία βασίλισσα. Έτσι ώστε καμία βασίλισσα να μην απειλεί μία άλλη. Σε κάθε στήλη να βάλουμε μία βασίλισσα, έτσι ώστε καμία να μην απειλεί μία άλλη. Το πρόβλημα είναι επιλύσιμο, είναι ένα από τα προβλήματα που διαπραγματεύονται, ας πούμε, στην τεχνητή νοημοσύνη. Αν χρησιμοποιούσα το διαδικαστικό προγραμματισμό ή το διαδικασιακό μοντέλο σκέψης για να το λύσω, όπως τα κάναμε περίπου πέρσι, τι θα χρησιμοποιούσαμε?
Λογικά θα χρησιμοποιούσαμε μία δομή δεδομένων, μια διδιάστατη δομή δεδομένων, ένα πίνακα 2 διαστάσεων, για να μοντελοποιήσω τη σκακέρα. Ένα πίνακα 8x8. Και θα χρησιμοποιούσα και μία συνάρτηση, η οποία θα έκανε δοκιμές. Θα βάζε την πρώτη βασίλισσα, μετά θα βάζε στο πρώτο κελί της πρώτης στήλης. Μετά θα βάζε μια άλλη βασίλισσα στο πρώτο κελί της δεύτερης στήλης, θα έβλεπε αν απειλούνται. Θα έβλεπε όπ, εδώ απειλούνται. Μετακινούσε τη βασίλισσα στο δεύτερο κελί. Πάλι απειλούνται. Στο τρίτο κελί, εντάξει. Μετά θα έπαιρνε μια άλλη βασίλισσα, θα την έβαζε στην τρίτη στήλη. Και θα έκανε συνεχείς δοκιμές, δηλαδή συνεχείς επαναλήψεις, για την ακρίβεια θα είχαμε επαναλήψεις μέσα σε άλλες επαναλήψεις, έως ότου βρεθεί μια λύση. Και κάποια στιγμή θα φτάναμε φυσικά σε μια κατάλληλη διάταξη. Ο αντικειμενοστρεφής τρόπος σκέψης διαφέρει αρκετά. Στον αντικειμενοστρεφή τρόπο σκέψης θα προσπαθούσαμε να βρούμε τι υπάρχει στο πρόβλημα. Στο πρόβλημα υπάρχει όντως μια σκακέρα και θα φτιάχναμε ένα αντικείμενο το οποίο αναπαριστά τη σκακέρα. Και θα φτιάχναμε στη συνέχεια ένα αντικείμενο που αναπαριστά μια βασίλισσα. Θα εφοδιάζαμε αυτό το αντικείμενο με λειτουργικότητα. Με λειτουργίες όπως για παράδειγμα τη δυνατότητα παρακολούθησης του χώρου, μήπως τυχόν κάποιος αντίπαλος, κάποια άλλη βασίλισσα με απειλεί. Επίσης, θα εφοδιάζαμε κάθε βασίλισσα με μια λειτουργία, με μια δυνατότητα μετακίνησης προς τα δεξιά ή προς τα αριστερά, στην περίπτωση που απειλείται. Άρα κάθε βασίλισσα θα έχει τη δυνατότητα αντίληψης του χώρου και μετακίνησης εάν απειλείται. Στη συνέχεια θα φτιάχναμε 8 τέτοια αντικείμενα τύπου βασίλισσα και θα τα ρίχναμε πάνω στη σκακέρα. Και θα τους λέγαμε τώρα τοποθετηθείτε μόνοι σας πάνω στη σκακέρα. Και μετά από κάποιο πλήθος αλληλεπιδράσεων μεταξύ των βασιλισσών θα φτάναμε στη λύση του προβλήματος. Είναι ένα μοντέλο υπολογισμού που λέγεται Computing by Simulation ή S-Simulation. Μοιάζει λιγάκι με τεχνητή νοημοσύνη, χωρίς να σημαίνει ότι όλα τα προβλήματα λειτουργούν ακριβώς έτσι, αλλά αντιλαμβάνεστε το τελείως διαφορετικό τρόπο σκέψης για να λύσουμε το πρόβλημα. Στη μια περίπτωση εμείς κάνουμε τα πάντα, στην άλλη περίπτωση αφήνουμε τις βασίλισσες, τα αντικείμενα τα οποία φτιάξαμε, να αλληλεπιδράσουν μεταξύ τους. Η ιστορία του αντικειμενοστρεφούς προγραμματισμού. Πρώτη αντικειμενοστρεφής γλώσσα το 1967, η Simula, στην Νορβηγία. Ήταν η πρώτη γλώσσα η οποία εισήγαγε αντικειμενοστρεφείς έννοιες. Προφανώς είναι μια απειρχιωμένη γλώσσα, δεν θα βρείτε κόσμο σήμερα ο οποίος να χρησιμοποιεί Simula. Αντιθέτως, η Smalltalk, μια γλώσσα που αναπτύχθηκε το 1970 στην Καλιφόρνια και η οποία είναι μια αμιγής αντικειμενοστρεφής γλώσσα, δηλαδή ό,τι έχει μέσα της είναι αντικείμενα, δεν υπάρχει τίποτα άλλο, δεν υπάρχουν κανονικές μεταβλητές. Αυτή είναι μια γλώσσα που γνώρισε σχετικά μεγάλη αποδοχή. Αυτή η γλώσσα μπορεί να βρεθεί ακόμα και σήμερα σε κάποια βιβλία ή μπορεί να συναντήσετε ανθρώπους που έχουν γράψει κώδικα Smalltalk στη ζωή τους. Υπάρχουν βιβλία ακόμα τα οποία επεξηγούν κάποια παραδείγματα σε Smalltalk, χωρίς βέβαια αυτό να σημαίνει ότι είναι κυρίαρχη γλώσσα. Στις αρχές του 1980, η αντικειμενοστρεφή σε έννοιες και ο αντικειμενοστρεφής τρόπος σκέψης άρχισε να μπαίνει στα πανεπιστήμια. Σήμερα είναι δεδομένο ότι διδάσκεται παντού. Δεν υπάρχει τμήμα επιστήμης υπολογιστών στον κόσμο σήμερα που να μην έχει μάθημα αντικειμενοστρεφούς προγραμματισμού και μάλιστα πολύ νωρίς. Αυτό πρώτο έγινε το 1980. Η πρώτη μεγάλη έκρηξη έγινε στα μέσα της δεκαετίας του 80, όταν ο Stroustrup στα εργαστήρια της AT&T έγραψε το εγχειρίδιο της C++. Όρισε το πρότυπο για τη γλώσσα C++, η οποία είναι μια γλώσσα που ναι μεν είναι διάδοχος της C, υπό την έννοια ότι χρησιμοποιεί το ίδιο συντακτικό, είναι όμως μια αντικειμενοστρεφής γλώσσα. Έχει άλλο τρόπο σκέψης και άλλο τρόπο οργάνωσης των προβλημάτων. Αυτή η γλώσσα γνώρισε τεράστια αποδοχή, για περίπου 2 δεκαετίες ήταν η νούμερο 1 γλώσσα στην βιομηχανία λογισμικού. Οποιαδήποτε σοβαρή εφαρμογή έβρισκε κανείς ήταν γραμμένη σε C++ και είναι όντως μια γλώσσα σοβαρή που παρέχει πολλές δυνατότητες στον προγραμματιστή. Αποδοτική γλώσσα, δηλαδή με ταχεία εκτέλεση, και είναι το πρότυπο στη βιομηχανία. Ήταν το πρότυπο στη βιομηχανία και για πολλές βιομηχανίες είναι ακόμα. Η δεύτερη μεγάλη έκρηξη έγινε το 1995 από τη Sun Microsystems, η οποία πλέον αγοράστηκε από την Oracle, όταν έφτιαξαν την Java. Η Java ήταν ένα by-product μιας αποτυχημένης εμπορικής προσπάθειας να φτιάξουν μια συσκευή η οποία θα συνδεόταν με την τηλεόραση και θα έδινε αυξημένες δυνατότητες αλληλεπίδρασης. Δεν πέτυχε αυτό το project. Η γλώσσα όμως η οποία αναπτύχθηκε με σκοπό να προγραμματίσουν αυτή τη συσκευή έμεινε και από ό,τι φαίνεται καλώς έμεινε
Η Java, ίσως τα 5 πρώτα χρόνια μέχρι το 2000 είχε μια σχετικά χαμηλή διείσδυση στην αγορά. Πλέον όμως είναι η πλέον καθιερωμένη αντικειμενοστρεφής γλώσσα. Έχει δύο σοβαρά πλεονεκτήματα. Το ένα είναι ότι είναι πολύ πιο φιλική από τη C++. Παρότι οι αντικειμενοστρεφείς έννοιες που υποστηρίζονται είναι οι ίδιες, είναι πολύ πιο εύκολο να προσεγγίσεις τη Java από ότι τη C++. Μέχρι πρόσφατα υπήρχε κόσμος ο οποίος ισχυριζόταν ότι η Java είναι αργή. Και πράγματι, επειδή χρησιμοποιεί ένα διαφορετικό μοντέλο όσον αφορά τη μεταγλώτηση, είναι λίγο πιο αργή θεωρητικά από τη C++, αλλά για τις περισσότερες από τις εφαρμογές που μας απασχολούν, για τις 99% εφαρμογές, η καθυστέρηση είναι ανύπαρκτη. Δηλαδή είναι σχεδόν μη παρατηρήσιμη. Η Java πλέον είναι μια πάρα πολύ γρήγορη γλώσσα. Θα έλεγα ότι υπάρχουν πολύ μικρές περιοχές στη βιομηχανία όπου απαιτούν να χρησιμοποιήσω μια άλλη γλώσσα μόνο για λόγους ταχύτητας. Παραδείγματος χάριν, αν γράφω κώδικα για ένα ενσωματωμένο σύστημα μέσα σε ένα αυτοκίνητο, μέσα σε μια καινούργια Mercedes, γράφω κώδικα για τον επεξεργαστή, ο οποίος θα λάβει ένα μήνυμα από έναν αισθητήρα πίεσης ή του airbag και πρέπει αυτό το σήμα πολύ γρήγορα να το μεταδώσει κάπου αλλού. Εκεί ίσως έχει νόημα να παραμείνει κανείς σε μια γλώσσα όπως η C ή C++, γιατί παίζουν ρόλο και τα νανοδευτερόλεπτα. Αλλά για όλες τις υπόλοιπες γνωστές εφαρμογές κάτι τέτοιο συνήθως δεν ισχύει. Επομένως, Java θα μελετήσουμε και εμείς. Η Java είναι πλέον τόσο διαδεδομένη που αν πάτε σε αποθετήρια έργων ανοιχτού κώδικα, σε open source software repositories, θα δείτε ότι η Java είναι είτε η πρώτη, είτε μεταξύ των πρώτων από τις γλώσσες που χρησιμοποιούνται. Είναι τεράστια η διάδοσή της, ακριβώς λόγω της ευκολίας της, αλλά και στη βιομηχανία. Πρόσφατα συναντήσαμε μία απόφοιτο του τμήματός μας, η οποία δουλεύει σε πολύ μεγάλη εταιρεία ανάπτυξης λογισμικού. Μας είπε ότι από τα 80 έργα που είχαν ενεργά εκείνη τη στιγμή, τα 79 ήταν σε Java. Η αποδοχή του αντικειμενοστρεφούς προγραμματισμού είναι τεράστια για τους εξής λόγους. Πρώτον, σε θεωρητικό τουλάχιστον επίπεδο, η αντικειμενοστρέφεια επιτρέπει να λύσεις και προβλήματα μεγάλης κλίμακας και προβλήματα μικρής κλίμακας. Δηλαδή, μπορείς να χρησιμοποιήσεις ένα πρόγραμμα Java για να γράψεις έναν αλγόριθμο ταξινόμησης, έναν αλγόριθμο bubble sort. Μπορείς να το κάνεις, δεν υπάρχει κανένας περιορισμός. Το ίδιο όμως μπορείς να κάνεις, και εκεί είναι που δείχνει τα δόντια του αντικειμενοστρεφής προγραμματισμός, για μεγάλης κλίμακας προβλήματα. Για προβλήματα που έχουν να κάνουν με μηχανογραφικά συστήματα μιας ολόκληρης επιχείρησης. Ή για να γράψεις ένα σύστημα που τρέχει σε επίπεδο χώρας, να γράψεις το τάξης. Σε αυτού του επίπεδου τα συστήματα, ο αντικειμενοστρεφής προγραμματισμός δείχνει τα πλεονεκτήματά του. Η αλήθεια είναι ότι σε κάτι πολύ μικρό δεν προσφέρει και πολλά πλεονεκτήματα και ίσως είναι περισσότερος ο κώδικας που πρέπει να γραφεί για να γράψεις το bubble sort στη Java από ότι αν το γράφεις στη C. Αλλά όταν το πρόβλημα αρχίζει και μεγαλώνει, και θα το δείτε από τα εργαστήρια που θα κάνουμε σε αυτό το εξάμηνο, ότι ο κώδικας στην Java αυτομάτως είναι μεγαλύτερος και διαπραγματεύεται μεγαλύτερα προβλήματα. Τα προγράμματά μας θα αποτελούνται σχεδόν από το πρώτο ή το δεύτερο εργαστήριο από περισσότερα αρχεία. Δεν θα παραμένουμε στο ένα αρχείο όπως γινόταν στη C. Γι' αυτό και γίνεται σημαντικό να ακολουθούμε κάποιες συμβάσεις, θα το συζητήσουμε αυτό στην πορεία. Προσομοιάζει τις τεχνικές επίλυσης καθημερινών προβλημάτων. Είναι το παράδειγμα που είπα πριν. Με καλούνε σε κάποιο φορέα να φτιάξω το σύστημα λογισμικού και ο τρόπος με τον οποίο σκέφτομαι είναι ο τρόπος τον οποίο θα χρησιμοποιούσα για να προσεγγίσω το πρόβλημα ως άνθρωπος που θέλει να παρατηρήσει τη λειτουργία του οργανισμού. Θα έλεγα τι κάνετε εσείς εδώ και θα παρατηρούσα πρώτα τι κάνουν και μετά θα ξεκινούσα οποιαδήποτε προσπάθεια. Δεν ξεκινάω δηλαδή να σκέφτομαι σε όρους μεταβλητών, σε όρους συναρτήσεων και χαμηλού επίπεδου προγραμματιστικά στοιχεία. Η ανάλυση γίνεται σε επίπεδο όρων του πεδίου του προβλήματος. Μια παρατήρηση εδώ, μια παρένθεση. Εμείς αυτό το εξάμηνο θα ασχοληθούμε με ένα στάδιο στην ανάπτυξη λογισμικού που είναι η συγγραφή του κώδικα, αυτό που λέμε implementation. Δεν είναι όλη η ανάπτυξη λογισμικού αυτό το πράγμα. Πρέπει να προηγηθούν κάποια στάδια και συνήθως ακολουθούν κάποια στάδια. Παραδείγματος χάρη, όταν σε καλέσουν σε ένα φορέα για να υλοποιήσεις ένα πληροφοριακό σύστημα, πρέπει πρώτα να καταγράψεις τις απαιτήσεις. Να ακούσεις τι θέλουν οι άνθρωποι, να βρεις τα έγγραφα που περιγράφουν το τι πρέπει να γίνει, να το καταγράψεις, να το συζητήσεις μαζί τους. Αυτό χονδρικά είναι μια διαδικασία που λέγεται ανάλυση απαιτήσεων, ανάλυση και καταγραφή απαιτήσεων, requirement analysis. Στη συνέχεια πρέπει να μεταβεί σε ένα στάδιο το οποίο λέγεται σχεδίαση, design.
πρέπει να σκεφτείς ποιες είναι οι μονάδες του λογισμικού, τι θα κάνει κάθε μονάδα λογισμικού, πώς θα αλληλεπιδρούν μεταξύ τους. Το επόμενο στάδιο είναι η υλοποίηση, το να γράψεις τον κώδικα για αυτό. Και φυσικά ακολουθούν και άλλα στάδια, όπως ο έλεγχος, testing, η εγκατάσταση, deployment, η συντήρηση του λογισμικού, maintenance και ούτω καθεξής. Όλο αυτό συγκεντρωτικά το λέμε κύκλο ζωής ανάπτυξης λογισμικού. Εδώ επικεντρώνουμε σε αυτό το κομμάτι, αφενός γιατί σε αυτό το επίπεδο είναι πιο εύκολο να γνωρίσουμε την αντικειμενοστρέφεια, αφετέρου γιατί δεν προλαβαίνουμε να τα δούμε όλα σε αυτό το εξάμηνο. Το συνολικό κύκλο ζωής λογισμικού θα τον δούμε στο επόμενο εξάμηνο, στο μάθημα που λέγεται τεχνολογία λογισμικού, software engineering. Εκεί συζητάμε όλα τα στάδια του κύκλου ζωής και βλέπουμε ότι αυτά τα στάδια είναι εξίσου σημαντικά και χρονοβόρα όσο και η υλοποίηση. Ένας άλλος λόγος για τον οποίο η αντικειμενοστρέφεια είναι διαδεδομένη είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλές διαθέσιμες γλώσσες και όπως σας είπα στην αρχή, σχεδόν όλες οι γλώσσες, με εξαίρεση πολύ λίγες όπως τη C για παράδειγμα, είναι αντικειμενοστρεφείς σήμερα. Δηλαδή τα πλεονεκτήματα είναι τόσο εμφανή που όλες οι γλώσσες παρέχουν τη δυνατότητα να φτιάχνεις αυτά τα αντικείμενα τα οποία συζητήσαμε προηγουμένως. Πολλές διαθέσιμες βιβλιοθήκες, ειδικά στη Java, οτιδήποτε σχεδόν πρόβλημα αντιμετωπίσετε, υπάρχει κάποια βιβλιοθήκη για να σας υποστηρίξει. Θέλετε να κάνετε σύνθετα γραφικά, δεν χρειάζεται να ξαναεφεύρετε τον τροχό. Υπάρχουν πολλές διαθέσιμες βιβλιοθήκες και μάλιστα δωρεάν βιβλιοθήκες ή βιβλιοθήκες ανοιχτού κώδικα που θα τις χρησιμοποιήσετε και θα παράγετε πλούσια γραφικά με ελάχιστες εντολές. Θέλετε να συνδεθείτε με να κάνετε parsing την ιστοσελίδα του χρηματιστηρίου της Νέας Υόρκης για να διαβάσετε τιμές μετοχών. Υπάρχει βιβλιοθήκη που θα σας διευκολύνει να το κάνετε. Και για οτιδήποτε θέλετε. Αυτός είναι ένας από τους πολύ σημαντικούς λόγους που μία γλώσσα προγραμματισμού παίρνει μπρος ή χρησιμοποιείται πολύ. Είναι και μόδα, πρέπει να το πούμε και αυτό. Για ένα μεγάλο διάστημα υπήρχε η αίσθηση ότι ό,τι γίνεται σε αντικειμενοστρέφεια είναι καλό. Ο σκοπός βέβαια είναι να το κάνεις αντικειμενοστρεφώς με τον ορθό τρόπο, γιατί μπορεί κάλλιστα να γράψεις ένα πρόγραμμα σε Java και να μην είναι καθόλου αντικειμενοστρεφές. Θα σας αναφέρω παραδείγματα. Και υπήρχε και τα πρώτα χρόνια μια λανθασμένη αντίληψη ότι αν ξέρω C μπορώ εύκολα να μάθω C++, επειδή είναι ίδιο το συντακτικό. Προφανώς μπορώ να μάθω το συντακτικό εύκολα ή δεν χρειάζεται να κάνω μεγάλο άλμα, αλλά όπως σας είπα χρειάζεται να σκέφτομαι με άλλο τρόπο. Υπάρχει ένα παράδειγμα στη βιβλιογραφία το οποίο έχει ενδιαφέρον γιατί συζητάει κατά πόσο οι γλώσσες τις οποίες χρησιμοποιούμε βοηθάνε στον τρόπο με τον οποίο σκεφτόμαστε, στον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβανόμαστε τα πράγματα. Και το παράδειγμα που υπάρχει αφορά τους Εσκιμώους. Οι Εσκιμώοι έχουν πολλές λέξεις για το χιόνι. Βλέπουν χιόνι σε πολλαπλές μορφές όλη τη μέρα γύρω τους και έχουν διαφορετικές λέξεις για να περιγράψουν τις διάφορες μορφές του χιονιού. Το σκληρό χιόνι, το μαλακό χιόνι, το υδαρές χιόνι και ούτω καθεξής. Αυτό είναι λογικό. Έχουμε μια κοινότητα ανθρώπων που αναπτύσσει ένα εξειδικευμένο λεξιλόγιο για να περιγράψει πράγματα που τους αφορούν σε καθημερινή βάση. Σε άλλες γλώσσες, όπως τα ελληνικά ή τα αγγλικά, πάλι μπορώ να περιγράψω τις διάφορες μορφές χιονιού, αλλά δεν είναι τόσο εύκολο. Πρέπει να αρχίσω να χρησιμοποιώ επιθετικούς προσδιορισμούς και καμιά φορά ίσως δεν τα καταφέρνω κιόλας να το περιγράψω. Επομένως, στην προκειμένη περίπτωση δεν είναι ότι αντιλαμβάνονται οι Εσκιμώοι με διαφορετικό τρόπο τον κόσμο, και εγώ, αν πάω και ζήσω 6 μήνες μαζί τους, θα μπορέσω να αντιληφθώ αυτές τις διάφορες μορφές χιονιού. Η γλώσσα όμως που χρησιμοποιούν συμβάλλει, διευκολύνει την περιγραφή αυτών των ενιών. Οι υπόλοιπες γλώσσες δεν οδηγούν προς αυτή την κατεύθυνση. Το ίδιο ισχύει και για την αντικειμενοστρέφεια. Αν χρησιμοποιώ μια αντικειμενοστρεφή γλώσσα, γίνεται πιο εύκολο να αντιληφθώ και να εφαρμόσω τις αντικειμενοστρεφείς έννοιες. Θεωρητικά δεν είναι αδύνατο να εφαρμόσω αυτές τις έννοιες και με μία αντικειμενοστρεφής γλώσσας. Δηλαδή, μπορώ να χρησιμοποιήσω τη C και με αρκετά στριφνό τρόπο να φτιάξω το αντίστοιχο των αντικειμενοστρεφών κατασκευασμάτων. Αλλά θα είναι κάτι λιγάκι άσχημο. Επομένως, απλώς και μόνο η χρήση μιας αντικειμενοστρεφούς γλώσσας δεν οδηγεί στην ανάπτυξη αντικειμενοστρεφών προγραμμάτων. Θα προσέθετα δεν είναι ούτε ικανή ούτε αναγκαία συνθήκη. Δηλαδή, ενώ η Java μπορεί να διευκολύνει στο να γράψεις αντικειμενοστρεφή κώδικα, μπορείς να γράψεις και κώδικα σε Java που δεν είναι καθόλου αντικειμενοστρεφής. Κάποτε είχα 2 φοιτητές, οι οποίοι ανέλαβαν μια πτυχιακή εργασία, μου είπαν ότι θα δουλέψουν σε άλλη πόλη
Λέω εντάξει. Για ένα μεγάλο διάστημα δεν τους είδα και κάποια στιγμή ήρθαν και μου φέραν τον κώδικα. Λέω για να δούμε τη λειτουργικότητα. Η λειτουργικότητα ήταν ικανοποιητική. Για να δούμε και τον πηγαίο κώδικα, τη δομή του. Είχαν γράψει περί τις 10.000 γραμμές κώδικα μέσα σε μία συνάρτηση. Είχαν μία κολοσιαία συνάρτηση και τίποτα άλλο. Αυτό το πρόγραμμα μπορεί να ήταν ένα αποδεκτό πρόγραμμα στο διαδικασιακό προγραμματισμό. Δεν ήταν καθόλου αντικειμενοστρεφές. Παρότι το γράψαν σε Java, δεν είχε τίποτα το αντικειμενοστρεφές πάνω του. Ένα άλλο παράδειγμα που υπάρχει αφορά έναν φοιτητή τη δεκαετία του 70, ο οποίος είχε να λύσει ένα πρόβλημα γενετικής. Το πρόβλημα γενετικής που είχε να λύσει ήταν ότι έχει ένα τεράστιο χρωμόσωμα με επαναλαμβανόμενες ακολουθίες χαρακτήρων, αυτά εδώ τα σύμβολα. Το χρωμόσωμα μπορεί να είναι πάρα πολύ μεγάλο σε μέγεθος και προσπαθούσε να δει αν υπάρχουν επαναλαμβανόμενες ακολουθίες, αν υπάρχουν μοτίβα. Δηλαδή αν αυτό το πράγμα εμφανίζεται και άλλες φορές και πόσες φορές εμφανίζεται. Επειδή είναι το πρώτο μας εργαστήριο και πιθανό να τελειώσουμε, όπως σας είπα, πιο νωρίς για λόγους συγχρονισμού, προτείνω να μην κάνουμε διάλειμμα. Δεν ξέρω πώς είστε από αντοχές. Ωραία. Θα πάμε συνεχόμενα, ίσως για 1 ώρα ακόμα. Κανονικά όμως, όταν θα γίνει 3ωρο το μάθημά μας, θα κάνουμε τα διαλύματα, γιατί προφανώς τα χρειάζεστε. Λοιπόν, ο τρόπος επίλυσης που ακολούθησε ήταν με επαναληπτικές δομές, δηλαδή σάρωνε όλο το χρωμόσωμα για να βρίσκει κάθε χαρακτήρα και όταν έβρισκε ένα χαρακτήρα, σάρωνε το υπόλοιπο χρωμόσωμα για να δει αν αυτός ο χαρακτήρας κάπου εμφανίζεται ξανά. Παραδείγματος χάρη, εδώ το ταφ ξαναεμφανίζεται. Και στη συνέχεια σάρωνε τους χαρακτήρες που ακολουθούν για να δει αν αυτός ο χαρακτήρας που ακολουθεί εμφανίζεται και εδώ ή και οπουδήποτε αλλού υπήρχε το ταφ. Και με αυτόν τον τρόπο κατόρθωνε να βρει επαναλαμβανόμενα μοτίβα. Η γλώσσα την οποία χρησιμοποίησε ήταν η Fortran. Η Fortran ήταν και τότε μία από τις γλώσσες που είναι ιδιαιτέρως καλή για επιστημονικούς υπολογισμούς και γρήγορη. Παρ' όλα αυτά, η επίλυση του προβλήματος έπαιρνε πολύ χρόνο, έπαιρνε ώρες. Με τον λόγο αυτό, ο φοιτητής πήγε σε έναν συνάδελφό του, ο οποίος ήξερε την APL. Η APL είναι μια εξωτική γλώσσα, η οποία μάλλον δεν υφίσταται καθόλου σήμερα, γνωστή για τη χαμηλή της ταχύτητα και είναι μια γλώσσα η οποία είναι αρκετά εξειδικευμένη, στοχευμένη στο να κάνει χειρισμό δομών δεδομένων. Χειρίζεται σχεδόν τα πάντα μέσω δομών δεδομένων. Ο φοιτητής έλυσε το πρόβλημα και ο χρόνος επίλυσης πλέον ήταν λίγα λεπτά, αντί για ώρες. Οργάνωσε το πρόβλημα με διαφορετικό τρόπο, οργάνωσε τα δεδομένα σε ένα πίνακα με νη γραμμές και μη στήλες. Νη είναι το πλήθος των στοιχείων σε όλο το χρωμόσωμα, μη είναι το πλήθος των στοιχείων στο μοτίβο που προσπαθώ να βρω. Οπότε εδώ είχε τα μη πρώτα στοιχεία, εδώ τα μη επόμενα και ούτω καθεξής. Στη συνέχεια ταξινόμησε αυτόν εδώ τον πίνακα. Ταξινόμησε όλες αυτές εδώ τις γραμμές λεξικογραφικά. Με αποτέλεσμα, αν ένα μοτίβο επαναλαμβάνεται, να βρίσκεται σε 2 συνεχόμενες ή διαδοχικές γραμμές και να είναι πολύ εύκολος ο εντοπισμός. Επομένως, ο φοιτητής αυτός έλυσε το πρόβλημα πιο αποδοτικά γιατί σκέφτηκε με διαφορετικό τρόπο. Θα μπορούσε να έχει σκεφτεί και έτσι ο προγραμματιστής της Fortran. Ωστόσο, η γλώσσα APL συνέβαλε, βοήθησε από την κατασκευή της και από τον τρόπο με τον οποίο είναι δομημένη στο να σκεφτεί ο δεύτερος φοιτητής με αυτόν τον τρόπο. Άρα, ναι, μια γλώσσα προγραμματισμού μπορεί να συμβάλλει και να υποβοηθήσει τον τρόπο με τον οποίο σκεπτόμαστε. Θα περάσω τώρα σε κάποιες διαφάνειες, οι οποίες είναι αρκετά απλοϊκές. Ο σκοπός είναι να προσπαθήσουμε να καθιερώσουμε ένα κοινό λεξιλόγιο. Είναι σημαντικό στον αντικειμενοστρεφή προγραμματισμό να έχουμε ένα κοινό λεξιλόγιο. Όταν λέμε κάτι να το αντιλαμβανόμαστε όλοι με τον ίδιο τρόπο. Λοιπόν, σε αυτό το απλοϊκό παράδειγμα μη προγραμματιστικό έχουμε το εξής πρόβλημα. Υπάρχει ένας τύπος, ο Chris, ο οποίος ζει στη Θεσσαλονίκη, και το πρόβλημά του είναι ότι θέλει να στείλει λουλούδια στη Μέρη. Για κακή του τύχη όμως η Μέρη λόγω ΑΣΕΠ έχει διοριστεί κάπου αλλού, στη Σπάρτη. Επομένως το πρόβλημα είναι ότι θέλει να στείλει λουλούδια στην αραβωνιαστικιά του σε μια άλλη πόλη γιατί έχουν, ας πούμε, επέτειο και πρέπει να βρει έναν τρόπο επίλυσης. Πώς θα το έλυνε αυτό το πρόβλημα? Τώρα, αν ήταν κάποιος πολύ περιπετειώδης τύπος, θα έπαιρνε τα λουλούδια, θα καβαλούσε το αυτοκίνητο και θα οδηγούσε 8 ώρες μέχρι τη Σπάρτη. Έτσι. Ενδεχομένως όμως να μην μπορεί να το κάνει ή να μην έχει το χρόνο.
Άρα, ο συνήθις τρόπος αντιμετώπισης αυτού του προβλήματος είναι ο Chris να πάει σε κάποιον ενδιάμεσο διαμεσολαβητή, όπως λέμε. Να πάει στον Fred, ο οποίος είναι ένας ανθοπόλης. Και να πει στον Fred, αυτό το μπλα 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 είναι το αίτημα που μεταφέρει, ότι ξέρεις, έχω αυτό το πρόβλημα, θέλω να στείλω λουλούδια εκεί. Και ο Fred να αναλάβει να στείλει τα λουλούδια στη Μέρη. Με τα χρόνια παρατήρησα ότι δεν στέλνει λουλούδια, στέλνει φύλλα. Οπότε, αν στείλει φύλλα στην αραβωνιαστικά του, μάλλον θα έχει πρόβλημα. Τέλος πάντων, το κρατάμε λόγω παραδείγματος. Άρα, ο Chris μεταφέρει το αίτημά του σε έναν διαμεσολαβητή και ο διαμεσολαβητής αναλαμβάνει να κάνει τη δουλειά. Έχουμε την αποστολή ενός αιτήματος, ενός μηνύματος σε ένα διαμεσολαβητή. Άρα, ο μηχανισμός για την επίλυση ενός προβλήματος περιλαμβάνει την έβρεση ενός ή περισσότερων διαμεσολαβητών και τη μεταφορά σε αυτόν ενός μηνύματος, ενός αιτήματος για την εκτέλεση μιας λειτουργίας. Το μήνυμα είναι μια κεντρική έννοια στον αντικειμενοστρεφή προγραμματισμό και θα το βλέπουμε σχεδόν συνέχεια. Είναι ευθύνη του αποδέκτη του μηνύματος, του ανθοπόλη, να ικανοποιήσει το αίτημα, να ικανοποιήσει την επιθυμία του πελάτη. Ο πελάτης, ενώ υπάρχει κάποια μέθοδος, κάποιος μηχανισμός για την ικανοποίηση του αιτήματος, με κάποιο μηχανισμό έχει ο ανθοπόλης για να στείλει τα λουλούδια, ο πελάτης δεν χρειάζεται και δεν πρέπει να γνωρίζει αυτόν τον μηχανισμό. Το πώς στέλνει ο ανθοπόλης τα λουλούδια από εδώ στη Σπάρτη, εμένα ως πελάτη δεν με αφορά καθόλου. Και στις περισσότερες από τις ανθρώπινες δραστηριότητες δεν πρέπει να με αφορά και καθόλου. Φανταστείτε να ήξερα τον τρόπο με τον οποίο οι ανθοπόλες στέλνουν λουλούδια, τον τρόπο με τον οποίο ένας δικηγόρος εκτελεί τις νομικές του υποθέσεις, τον τρόπο με τον οποίο ένας γιατρός κάνει το ιατρικό του επάγγελμα, τον τρόπο με τον οποίο ένας λογιστής υπολογίζει τα φορολογικά. Θα ήταν υπερβολικά περίπλοκη η ζωή, γνωρίζοντας όλες αυτές τις λεπτομέρειες, και θα ήταν και επικίνδυνο, γιατί το να γνωρίζω σημαίνει ότι υπάρχει πιθανότητα ανάμειξης. Άρα μπορεί να χαλάσω και κάτι στον τρόπο λειτουργίας. Αυτή είναι μια πληροφορία που, όπως λέμε, δεν αφορά τον πελάτη. Δεν αφορά τον αποστολέα του μηνύματος, είναι κρυμμένη. Είναι η αρχή της απόκρυψης πληροφορίας. Και αυτό ισχύει απόλυτα στον αντικειμενοστρεφή προγραμματισμό. Στέλνω ένα μήνυμα σε ένα αντικείμενο για να κάνει κάτι και δεν θέλω να γνωρίζω και δεν πρέπει να γνωρίζω τον τρόπο με τον οποίο το μήνυμα θα κάνει αυτή τη δουλειά. Ο ανθοπόλης, ο διαμεσολαβητής, ενδεχομένως να αλληλεπιδρά και με άλλους για να στείλει το μήνυμα. Παραδείγματος χάρη, μπορεί να στείλει μήνυμα σε έναν προμηθευτή να του στείλει τα λουλούδια. Να στείλει μήνυμα σε έναν courier για να αναλάβει να πάει τα λουλούδια. Μπορεί να στείλει ένα μήνυμα στο λογιστή του για να εκδώσει τα αντίστοιχα παραστατικά. Δεν με αφορούν ως αποστολέα του αρχικού μηνύματος. Ένα αντικειμενοστρεφές πρόγραμμα είναι δομημένο ως ένα σύνολο αλληλεπιδρόντων αντικειμένων, διαμεσολαβητών. Κάθε αντικείμενο έχει το δικό του ρόλο. Ένα αντικείμενο υπάρχει στο αντικειμενοστρεφές πλαίσιο ακριβώς γιατί προσφέρει κάποιες υπηρεσίες στους άλλους. Και τις υπηρεσίες αυτές τις αξιοποιούν οι υπόλοιποι για να επιτύχουν τους σκοπούς τους. Έχουμε μία αλυσιδωτή αντίδραση, υπό την έννοια ότι στέλνουμε ένα μήνυμα και ενδεχομένως να αποσταλούν πολλά άλλα. Αυτό είναι κάτι που συνήθως μας ξενίζει όταν γράφουμε τα πρώτα αντικειμενοστρεφή προγράμματα, ότι δηλαδή για να κάνουμε μια δουλειά αρχίζουν και φεύγουν πάρα πολλά μηνύματα. Δεν μας απασχολεί. Δεν είναι πρόβλημα. Αφενός, ο λόγος για τον οποίο το κάνουμε, για τον οποίο κατανέμουμε τη λειτουργικότητα σε πολλά αντικείμενα, είναι για να διευκολύνουμε την κατανόηση των προγραμμάτων. Να διευκολύνουμε τον τρόπο συγγραφής, ανάπτυξης, κατανόησης και συντήρησης των προγραμμάτων. Γίνονται πιο εύκολη η διαχείριση μεγάλων προγραμμάτων. Και όταν λέω μεγάλων προγραμμάτων, εννοώ προγραμμάτων της τάξης των χιλιάδων ή εκατοντάδων χιλιάδων ή εκατομμυρίων γραμμών κώδικα. Γι' αυτό φτιάχτηκε ο αντικειμενοστρεφής προγραμματισμός. Για να είναι εύκολη η αντιμετώπιση τέτοιων μεγάλων προγραμμάτων. Μπορεί κάποιος να πει: καλά, δεν υπάρχει κόστος ταχύτητας από την αποστολή τόσων πολλών μηνυμάτων. Υπάρχει ένα κόστος ταχύτητας της τάξης των νανοδευτερολέπτων για τους σύγχρονους επεξεργαστές κάθε φορά που έχω ένα τέτοιο μήνυμα, το οποίο αφενός δεν αθροίζεται σε κάτι σημαντικό, αφετέρου, όπως σας είπα, ο αντικειμενοστρεφής προγραμματισμός δεν είναι για να επιτύχουμε το γρηγορότερο τρόπο εκτέλεσης. Αν θέλω να γράψω πρόγραμμα το οποίο να είναι το γρηγορότερο δυνατό, θα αποφύγω τον αντικειμενοστρεφή προγραμματισμό ούτως ή άλλως.
Είναι για να μπορώ να γράψω προγράμματα τα οποία μπορώ να τα κάνω να δουλέψουν και είναι πολύ μεγάλα σε μέγεθος. Άρα κάθε λειτουργία ενεργοποιείται στον αντικειμενοστρεφή προγραμματισμό με τη μετάδοση ενός μηνύματος, το οποίο είναι υπεύθυνο για αυτή τη λειτουργία. Έτσι. Πρέπει να στέλνω το μήνυμα στον κατάλληλο αποδέκτη. Αν στείλω ένα μήνυμα στείλε λουλούδια αντί σε έναν ανθοπόλη, το στείλω σε ένα κρεοπόλη, ο κρεοπόλης δεν μπορεί να ανταποκριθεί στη λήψη αυτού του μηνύματος. Το μήνυμα κωδικοποιεί την αίτηση, δηλαδή το στέλνω το μήνυμα σημαίνει ότι ζητάω κάτι να γίνει για μια λειτουργία και συνοδεύεται από τυχόν επιπρόσθετες πληροφορίες. Είναι προφανές ότι δεν αρκεί να πάω σε έναν ανθοπόλη και να του πω στείλε λουλούδια για χαρά. Δεν θα ξέρει τι να κάνει. Πρέπει να του πω πού θέλω να στείλει τα λουλούδια, τι λουλούδια θέλει να στείλει, πόσα λουλούδια, τι χρώμα και ενδεχομένως και άλλες πληροφορίες. Όλες αυτές οι πληροφορίες κωδικοποιούνται υπό μορφή παραμέτρων. Ακριβώς όπως και στη C, για να καλέσω μια συνάρτηση, πολλές φορές χρειαζόταν να μεταβιβάσω παραμέτρους. Όταν ο αποδέκτης αποδεχθεί το μήνυμα, όταν παραλάβει το μήνυμα, αναλαμβάνει και την ευθύνη για να ολοκληρώσει τη λειτουργία. Δηλαδή, θεωρούμε ότι αυτός που παραλαμβάνει το μήνυμα θα φέρει την αντίστοιχη λειτουργία σε πέρας. Υπάρχει κάποια λειτουργία πίσω από την αποδοχή του μηνύματος, η οποία είναι κρυμμένη ως προς τον τρόπο υλοποίησης. Ένα τελευταίο πράγμα που θα πούμε σε επίπεδο έτσι θεωρητικό, δύο μάλλον τελευταία, το ένα έχει να κάνει με μια αρχή του αντικειμενοστρεφούς προγραμματισμού που είναι κοντά στις ανθρώπινες αδυναμίες. Μπορείτε να μου πείτε μια ανθρώπινη αδυναμία που έχει να κάνει με τον τρόπο με τον οποίο οι άνθρωποι λειτουργούν όταν βρίσκονται μέσα σε μια μεγαλύτερη ομάδα. Δηλαδή, όταν κάποιος έχει να κάνει δουλειά και είναι μαζί με πολλούς άλλους. Υπάρχει καμιά ανθρώπινη αδυναμία που σας έρχεται στο μυαλό? Είστε δηλαδή 10 προγραμματιστές και κάποιος σας λέει κάνε κάτι. Ναι, αυτό δεν είναι κακό. Υπάρχει μια ανθρώπινη αδυναμία αρκετά με ταπεινά κίνητρα, ας το πούμε, που λέει ότι όταν κάποιος μου πει κάνε κάτι, το πρώτο πράγμα που σκέφτομαι είναι να βρω κάποιον άλλο να του πασάρω τη δουλειά. Να χώσω κάποιον άλλο να το κάνει. Αυτό στον αντικειμενοστρεφή προγραμματισμό όχι μόνο δεν είναι κακό, είναι και ο ζητούμενος τρόπος αντιμετώπισης. Αν υπάρχει κάποια εργασία που πρέπει να εκτελεστεί, το ζητούμενο είναι να βρω αυτόν που είναι αρμόδιος να την κάνει. Όχι να την κάνω εγώ ξανά. Δηλαδή, αν είμαι ένα αντικείμενο και κάποιος μου ζητήσει να υπολογίσω τις λύσεις μιας διαφορικής εξίσωσης, αν δεν είμαι εγώ αρμόδιος να το κάνει, δεν είναι εσφαλμένη προσέγγιση να κάτσω και να ξαναγράψω τον κώδικα για να το κάνω. Η ορθή προσέγγιση είναι να βρω αυτόν που είναι αρμόδιος να το κάνει και να του μεταβιβάσω το μήνυμα. Δηλαδή, ακόμα και αν το μήνυμα έρθει σε μένα, εγώ να το διαβιβάσω σε αυτόν που πρέπει και είναι φτιαγμένος για αυτή τη δουλειά. Άρα αυτό είναι ζητούμενο, δεν είναι κάτι κακό στον αντικειμενοστρεφή προγραμματισμό. Το τελευταίο που θέλω να πούμε είναι αυτό. Ότι ο Chris όταν πηγαίνει στον Fred, που είναι ανθοπόλης, σημαίνει ότι γνωρίζει κάτι για τον Fred εκ των προτέρων. Γνωρίζει ότι ο Fred, ο Παπαδόπουλος που έχει κατάστημα στην οδό Ανθέων, μπορεί να στέλνει λουλούδια. Πώς το γνωρίζει αυτό ο άνθρωπος? Ο άνθρωπος το γνωρίζει γιατί όλη η ανθρώπινη γνώση είναι ιεραρχημένη, δηλαδή είναι οργανωμένη σε μια μορφή ιεραρχίας που λέει ότι ο Fred δεν είναι ένας ιδιοκτήτης καταστήματος, αλλά είναι ένα στιγμιότυπο, ένα αντικείμενο μιας γενικής κατηγορίας που είναι η έννοια ανθοπόλης. Όλοι οι ανθοπόλες μπορούν να στέλνουν λουλούδια. Άρα, αφού και ο Fred είναι ανθοπόλης, μπορεί και αυτός αυτομάτως να στέλνει λουλούδια. Η γενική κατηγορία των ανθοπολών που μπορούν να στέλνουν λουλούδια είναι η έννοια της κλάσης στον αντικειμενοστρεφή προγραμματισμό. Και είναι μια κυρίαρχη έννοια. Θα δείτε πάρα πολλά βιβλία να ξεκινούν ακριβώς από την έννοια της κλάσης. Η κλάση αναπαριστά μια κατηγορία αντικειμένων που έχουν κοινές λειτουργίες. Ο Fred είναι ένα στιγμιότυπο αυτής της κλάσης, ένα αντικείμενο. Όλα τα αντικείμενα είναι στιγμιότυπα μιας κλάσης. Μια μέθοδος που ενεργοποιείται από ένα αντικείμενο ως απόκριση σε ένα μήνυμα καθορίζεται από την κλάση. Δηλαδή, αν στείλω το μήνυμα στείλε λουλούδια στη Σπάρτη, το ίδιο μήνυμα θα μπορούσα να το έχω στείλει και σε άλλον ανθοπόλη. Όλοι θα ανταποκρίνονταν με τον ίδιο τρόπο. Δηλαδή, ο τρόπος υλοποίησης μιας λειτουργίας είναι κοινός για όλα τα αντικείμενα μιας κλάσης. Αυτό φυσικά το δούμε και σε επίπεδο κώδικα. Κάθε αντικείμενο, όπως ο ανθοπόλης Fred, έχει συμπεριφορά. Συμπεριφορά είναι το σύνολο των λειτουργιών που μπορεί να παράσχει στους πελάτες, όπως το στέλνω λουλούδια, εκδίδω απόδειξη, πουλάω λουλούδια και το καθεξής.
και έχει και ιδιότητες. Ιδιότητες, attributes επί το ελληνικότερον, είναι τα στοιχεία που συνιστούν την κατάσταση του κάθε αντικειμένου. Παραδείγματος χάριν, κάθε ανθοπόλης έχει όνομα, επίθετο, αφημί, διεύθυνση, τηλέφωνο. Αυτές είναι οι ιδιότητες του κάθε ανθοπόλη. Ναι, μεν ο κάθε ανθοπόλης χαρακτηρίζεται από τις ίδιες ιδιότητες, όλοι έχουν όνομα και αριθμό φορολογικού μητρώου, δεν έχουν όμως τις ίδιες τιμές σε αυτές τις ιδιότητες. Ο κάθε ανθοπόλης έχει άλλο όνομα, άλλο αριθμό φορολογικού μητρώου. Παπαδόπουλος στην Ανθέων, Ιωαννίδης στην Εγνατία. Ίδιες ιδιότητες, διαφορετικές τιμές. Το σύνολο των τιμών συνιστούν την ταυτότητα του κάθε αντικειμένου. Υπάρχουν και άλλα πράγματα που γνωρίζει ο πελάτης για τον Φρεντ μπαίνοντας στο κατάστημά του. Παραδείγματος χάριν, ξέρει ότι μπορεί να στείλει λουλούδια γιατί ο Φρεντ είναι ανθοπόλης. Ξέρει όμως ότι αν του δώσει χρήματα θα πάρει απόδειξη, καλώς εχόντων των πραγμάτων θα πάρει απόδειξη, επειδή ο Φρεντ εκτός από ανθοπόλης είναι και αντικείμενο μιας γενικότερης κατηγορίας που λέγεται ιδιοκτήτης καταστήματος. Μπαίνοντας μες στο κατάστημα του Φρεντ, ξέρει και άλλα πράγματα. Για παράδειγμα, του μιλάει στα ελληνικά αυτομάτως και όχι σε κάποια άλλη γλώσσα, γιατί υποθέτει ότι αφού τον βρίσκει στη Θεσσαλονίκη, ότι εκτός από ανθοπόλης, εκτός από ιδιοκτήτης καταστήματος, είναι και Έλληνας πολίτης ή τέλος πάντων διαμένει στην Ελλάδα, άρα ξέρει ελληνικά. Και ακόμα περισσότερο. Μπαίνω στο κατάστημα και ακόμα και αν δεν το συνειδητοποιώ, μιλάω στον άνθρωπο που είναι μπροστά, αντί να του γαυγίσω, γιατί εκτός από ανθοπόλης, εκτός από ιδιοκτήτης καταστήματος, εκτός από Έλληνας, είναι και θηλαστικό ή είναι άνθρωπος και ούτω καθεξής. Αυτό δηλαδή που σε εμάς φαίνεται δεδομένο, στον ανθρώπινο εγκέφαλο είναι μια τέτοια ιεραρχία γνώσης, όπου το κάθε αντικείμενο είναι στιγμιότυπο μιας κατηγορίας, μιας ευρύτερης κατηγορίας, μιας ακόμα πιο ευρείας κατηγορίας. Αυτόν τον μηχανισμό οι αντικειμενοστρεφείς γλώσσες μπορούν να τον υποστηρίξουν με την έννοια της κληρονομικότητας, που επίσης θεωρείται θεμελιώδης. Υπάρχει πολλοί κόσμος μάλιστα που θεωρεί ότι η κληρονομικότητα είναι το ειδοποιό χαρακτηριστικό. Αν μια γλώσσα υποστηρίζει κληρονομικότητα, είναι αντικειμενοστρεφής. Δεν υποστηρίζει, δεν είναι. Σταματώ εδώ για να πάμε σε κώδικα. Όπως σας είπα ότι από εδώ και στο εξής, επί κώδικα θα τα συζητάμε όλα. Ακούω αν υπάρχουν απορίες ή κάτι που δεν έγινε πλήρως αντιληπτό, κάποια ένσταση. Λοιπόν, πάμε τότε να δούμε την αντικειμενοστρέφεια με ένα παράδειγμα, το οποίο είναι πρώτον πάρα πολύ απλό, σε δύο εκδοχές. Τη μία εκδοχή θα προλάβουμε να τη δούμε όλοι σήμερα, τη δεύτερη απλώς θα την ξεκινήσουμε σήμερα. Το πρώτο πρόγραμμα που θα γράψουμε δεν θα είναι αντικειμενοστρεφές. Ναι, μεν θα το γράψουμε σε Java, αλλά δεν θα έχει ουσιαστικά κανένα σοβαρό στοιχείο αντικειμενοστρέφειας. Έτσι ώστε να δούμε πού θα μπορούσα να αξιοποιήσω αντικειμενοστρέφεια. Ανοίξτε το Eclipse. Μέσα στην εικονική μηχανή, στο φάκελο Applications, υπάρχει το Eclipse IDE for Java. Το Eclipse IDE εγκαθίσταται πάρα πολύ εύκολα για όσους θέλετε να βάλετε τα εργαλεία στους υπολογιστές σας. Δύο πράγματα πρέπει να γίνουν για να τρέξετε Java στον υπολογιστή σας. Εδώ οφείλω επίσης να κάνω μία παρένθεση. Η Java έχει ένα διαφορετικό μοντέλο εκτέλεσης και μεταγλώτησης. Πέρσι στην C θεωρούσαμε ότι έχω ένα πηγαίο κώδικα σε C, ένα αρχείο με επέκταση .c, το οποίο το μεταγλωτίζαμε και η μεταγλώτηση παράγει ένα αρχείο αντικείμενου κώδικα, δηλαδή ένα αρχείο με επέκταση .o σε γλώσσα μηχανής, το οποίο είναι άμεσα εκτελέσιμο από τον επεξεργαστή. Μεσολαβεί και ένα στάδιο σύνδεσης, όπου σε αυτό το αρχείο θα συνδεθούν και τα αρχεία αντικείμενου κώδικα των βιβλιοθηκών που χρησιμοποιώ, αλλά στην ουσία η μεταγλώτηση μου παράγει τον κώδικα που εκτελείται απευθείας στον επεξεργαστή. Στη Java αυτό προπαγανδιζόταν ιδιαίτερα τα πρώτα χρόνια, τα τελευταία χρόνια δεν θεωρείται τόσο χαρακτηριστικό, το κάνουν και άλλα περιβάλλοντα όπως η .NET. Το αρχείο πηγαίου κώδικα, το οποίο έχει επέκταση .java, δεν το μεταγλωτίζω απευθείας σε μορφή που είναι εκτελέσιμη. Αλλά η μεταγλώτηση παράγει ένα αρχείο με επέκταση .class, ένα αρχείο που είναι σε μία μορφή που λέγεται bytecode, διαδική μορφή,
Η μορφή αυτή μπορεί να θεωρηθεί το ενδιάμεσο μεταξύ γλώσσας υψηλού επίπεδου, πηγαίου κώδικα και γλώσσας μηχανής. Ποιο είναι το πλεονέκτημα με το να έχω αυτή την ενδιάμεση μορφή? Είναι ότι αυτό το αρχείο μπορώ να το εκτελέσω σε οποιονδήποτε υπολογιστή έχει τη λεγόμενη εικονική μηχανή της Java, Java Virtual Machine. Δηλαδή αυτό το ενδιάμεσο bytecode το παίρνει η εικονική μηχανή και τελικά το εκτελεί στον επεξεργαστή. Όταν εγκαθιστώ τη Java στον υπολογιστή μου, για τους περισσότερους ανθρώπους που δεν είναι προγραμματιστές και είναι απλώς χρήστες, εννοούν να στήσουν αυτή την εικονική μηχανή, να στήσουν το JRE της Java. Αν γράψετε Java download, θα πάτε στις σελίδες της Oracle. Στις σελίδες της Oracle έχετε δυνατότητα να στήσετε μόνο το JRE, άρα μόνο την εικονική μηχανή με την οποία θα εκτελείτε τη Java, ή να κατεβάσετε το JDK. Το JDK, πέρα από την εικονική μηχανή, περιλαμβάνει και τα εργαλεία ανάπτυξης, εργαλεία μεταγλώτησης, εργαλεία εκτέλεσης της Java και ούτω καθεξής. Άρα, εσείς χρειάζεστε το Java JDK. Βεβαίως, αν πάτε στη σελίδα για το Eclipse, eclipse.org, μισό λεπτό να βρω το ποντίκι, περισσότερες οδηγίες, δεν λέω πολλές λεπτομέρειες για οδηγίες εγκατάστασης και χρήσης, με την έννοια ότι θα ασχοληθείτε αρκετά στο φροντιστηριακό μάθημα. Αν γράψετε eclipse.org, είναι δωρεάν η χρήση του Eclipse. Πάτε στο download. Η έκδοση η οποία ενδείκνυται για το επίπεδο στο οποίο βρισκόμαστε είναι το Eclipse IDE for Java Developers. Άρα κατεβάζετε αυτό ανάλογα με το λειτουργικό σύστημα που έχετε. Υπάρχουν και άλλες εκδόσεις, προς το παρόν δεν σας απασχολούν. Παραδείγματος χάρη η έκδοση για Enterprise Edition, για Java η οποία θα αφορά web εφαρμογές. Ή μπορώ να χρησιμοποιήσω και το Eclipse για C και C++. Εσείς θα κατεβάσετε αυτό. Αυτό το distribution περιλαμβάνει μέσα το Java, το JDK. Χρειάζεστε μόνο το JRE της Java. Δηλαδή, μπορείτε να πάτε στη Java να κατεβάσετε το JRE μόνο του. Αν κατεβάσετε και το JDK, πάλι δεν υπάρχει πρόβλημα. Γράψτε στο Google αν γράψετε Java download και πάτε εδώ για παράδειγμα, μπορείτε να κατεβάσετε το runtime environment για διάφορες εκδόσεις, για Linux, Mac, Windows. Το στείνετε από εδώ, ένα wizard θα βγει, μόνο κλικ θα κάνετε και μετά θα στήσετε το Eclipse. Το Eclipse μάλιστα είναι αρκετά, δεν εγκαθίσταται καν. Δηλαδή αν θέλετε να το βγάλετε, απλώς θα σβήσετε το φάκελο στον οποίο μπαίνει. Είναι πολύ, δεν εμπλέκεται με τα Windows. Λοιπόν, το Eclipse όταν το ξεκινήσετε θα βγάλει αυτήν εδώ την οθόνη. Κλείστε το Welcome Screen. Έχει την τυπική δομή ενός περιβάλλοντος ανάπτυξης. Εδώ στο κέντρο είναι η επιφάνεια εργασίας όπου αναπτύσσεται ο κώδικας. Εδώ αριστερά βλέπετε συνήθως την λογική και φυσική δομή του project. Τι εννοώ με αυτό? Ένα project σε Java σπανίως αποτελείται από ένα αρχείο, αποτελείται από πολλά αρχεία. Τα αρχεία τα οποία αποτελούν το project είναι η φυσική του δομή, μπορεί να τα βλέπει κανείς αριστερά, ή η λογική του δομή, τις διάφορες κλάσεις τις οποίες έχει. Εδώ βγαίνουν τα αποτελέσματα εκτέλεσης διαφόρων εργαλείων, παραδείγματος χάρη τα αποτελέσματα εκτέλεσης αν είμαστε στην κονσόλα, τα αποτελέσματα της μεταγλώτησης, τυχόν σφάλματα, debugging και ούτω καθεξής. Πάμε να γράψουμε ένα καινούριο κώδικα. Το πρόγραμμα το οποίο θα γράψουμε στη λειτουργικότητα είναι αρκετά απλό. Διαβάζει τις τιμές διαφόρων προϊόντων, το όνομα, την τιμή και το σκορ, ας πούμε, υπολογιστών. Και στο τέλος μου βγάζει το καλύτερο προϊόν, δηλαδή το προϊόν το οποίο έχει τον πιο καλό λόγο σκορ δια τιμή. Πολύ απλή λειτουργικότητα, περισσότερο για να έρθουμε σε μια πρώτη επαφή με την Java. Ξεκινώ ένα καινούριο... Παρακαλώ. Βεβαίως. Απλώς νομίζω μετά θα μειωθεί το κοντράστ της οθόνης. Δεν είναι χειρότερα έτσι? Το κλείσετε, είπα. Όπα, sorry.
Αυτό. Θα μεγαλώσω και τα fonts, μην προβληματίζεστε. Πρώτη δουλειά να φτιάξω ένα καινούριο project. Δεν έχω μεμονωμένα αρχεία στη Java. Έχω πάντοτε ομάδες από αρχείων που συνιστούν το κάθε project. Επομένως, File, New, Java Project. Επιλέγετε πού θα εγκατασταθεί το project και επιλέγετε ένα όνομα για το project. Γράφω Products, εφόσον θα διαπραγματεύετε προϊόντα. Και πατήστε Finish. Δεν υπάρχει κάτι άλλο προς ρύθμιση. Αυτή τη στιγμή έχουμε ένα άδειο project, το οποίο μπορεί να φιλοξενήσει αρχεία και classes. Το πρώτο πράγμα που θα εισάγουμε στο σύστημα είναι ένα αρχείο, το οποίο θα φιλοξενήσει τη μέθοδο main, τη συνάρτηση main. Ακριβώς όπως και στη C, οποιοδήποτε πρόγραμμα έπρεπε να έχει μία συνάρτηση main, διότι από εκεί ξεκινάει η εκτέλεση του προγράμματος, έτσι και στη Java πρέπει να υπάρχει μία συνάρτηση main, την οποία θα λέμε μέθοδο ή και συνάρτηση, αλλά συνήθως θα λέμε μέθοδο, διότι από εκεί θα ξεκινάει η εκτέλεση του προγράμματος. Επομένως, δεξί κλικ στο project, New, Class. Ονομάζω την κλάση main και finish. Η κλάση, σας είπα προηγουμένως στις διαφάνειες, ότι αναπαριστά μια κατηγορία αντικειμένων. Εδώ είναι μια ειδική περίπτωση, όπου την κλάση main δεν τη φτιάχνουμε για να αναπαριστά μια κατηγορία αντικειμένων, τη φτιάχνουμε απλώς και μόνο για να περιέχει τη μέθοδο main. Άρα έχει μια ειδική χρήση, την οποία θα εξηγήσουμε και περισσότερο σε άλλα εργαστήρια. Μεγαλώνω τα fonts για να βλέπετε άνετα. Η εικονική μηχανή βεβαίως έχει πιο αργούς χρόνους απόκρισης, οπότε πρέπει να είμαστε λίγο της υπομονής. Είμαστε OK. Φαίνεται και στο βάθος. Ωραία. Θα δείτε ότι το IDE βοηθάει πάρα πολύ στο να διατηρήσετε τη στοίχηση του προγράμματος. Με το που πάτησα Enter εκεί, βρίσκομαι ήδη μία εσοχή μέσα. Παράκληση, παρότι το λέγαμε και στη C, εδώ είναι 10 φορές πιο σημαντικό να τηρούμε κάποιες συμβάσεις στην ανάπτυξη λογισμικού. Μία από αυτές είναι να χρησιμοποιούμε σωστά τη στοίχηση. Ο λόγος για τον οποίο λέω ότι είναι 10 φορές πιο σημαντικό εδώ, είναι ότι τα προγράμματα θα είναι 10 φορές μεγαλύτερα. Αν σε αυτά τα προγράμματα δεν χρησιμοποιήσουμε κάποιες συμβάσεις, στο τέλος δεν θα βγάζουμε άκρη, θα είναι τρομερά δύσκολο, ακόμα και στο δικό μας κώδικα, να δούμε τι γράφουμε. Συνάρτηση main. Γράφω και εξηγώ. Παραδείγματος χάριν, όταν ανοίγετε άγκιστρα, τα άγκιστρα κλείνουν αυτόματα. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να τα σβήνετε και μετά να ψάχνουμε στον κώδικα πού κλείνει ένα άγκιστρο. Τα άγκιστρα ανοίγουν και κλείνουν αμέσως και εγώ γράφω στο ενδιάμεσο. Μέθοδος main. Καταρχάς είναι μια συνάρτηση, τη λέμε μέθοδο γιατί βρίσκεται μέσα σε μια κλάση. Επί αυτού θα πούμε περισσότερα. Όνομα main. Επιστρεφόμενος τύπος void. Σημαίνει ότι και στη C. Η μέθοδος δεν επιστρέφει κάτι. Public. Το public είναι ένα προσδιοριστικό ορατότητας. Σημαίνει ότι η συνάρτηση αυτή μπορεί να χρησιμοποιηθεί από τον έξω κόσμο. Στην προκειμένη περίπτωση, έξω κόσμος είναι το λειτουργικό σύστημα ή η εικονική μηχανή της Java. Πρέπει να είναι δημόσια διαθέσιμη η συνάρτηση για να μπορεί να τη χρησιμοποιήσει ο έξω κόσμος. Και γι' αυτό θα πούμε περισσότερα. Το static, προσπεράστε το προς το παρόν, θα αφιερώσουμε μάθημα για να εξηγήσουμε ακριβώς τι σημαίνει. Τώρα θα σας μπερδέψει πολύ, πρέπει όμως να το έχουμε πάντοτε μέσα στη main. Τι είναι αυτό που έχουμε γράψει εδώ, μέσα στις παρενθέσεις, string arguments, σημαίνει ότι η main μπορεί να λάβει προαιρετικά ένα πίνακα από αλφαριθμητικά ως ορίσματα. Δεν ξέρω αν έχετε τρέξει ποτέ προγράμματα σε command line, όπου μαζί με το πρόνομα του προγράμματος γράφετε και άλλα πράγματα. Παραδείγματος χάρη, γράφω το όνομα ενός προγράμματος και από δίπλα γράφω το όνομα ενός αρχείου από το οποίο θέλω να διαβάσω κάτι ή θέλω να γράψω κάτι.
Αυτές οι πληροφορίες που γράφω σε command line θα μεταβιβάζονταν στο πρόγραμμα για να κάνει τη δουλειά του υπό μορφή παραμέτρων. Αυτές τις πληροφορίες, αν τις χρειάζομαι, θα τις περνούσα εδώ, σε αυτόν εδώ τον πίνακα από αλφαριθμητικά. Δεν είναι κάτι που μάλλον θα χρειαστούμε σε αυτό το εξάμηνο, παρόλα αυτά η παράμετρος υπάρχει. Λοιπόν, το πρόγραμμά μας είπαμε ότι θέλουμε να διαβάζει από το πληκτρολόγιο πράγματα. Πέρσι στη C χρησιμοποιούσαμε μία από τις βιβλιοθήκες του Roberts για να διαβάζουμε από το πληκτρολόγιο. Για να διαβάσω έναν ακέραιο, γράφαμε get integer, get double, get line, φαντάζομαι τα θυμάστε. Και εδώ, για να κάνουμε τη ζωή μας εύκολη, θα χρησιμοποιήσουμε εργαλεία από βιβλιοθήκες. Γράφω scanner in ίσο new scanner παρενθέσεις system in. Παρότι δεν είμαστε σε θέση να κατανοήσουμε πλήρως αυτήν την εντολή τώρα, θα την κατανοήσουμε όταν θα μιλήσουμε για τον τρόπο δημιουργίας δικών μας αντικειμένων, αυτό που κάνουμε σε αυτήν την εντολή είναι να δημιουργούμε ένα αντικείμενο που λέγεται in της κλάσης scanner. Μα θα πει κάποιος, δεν έχουμε γράψει καμία κλάση scanner. Η κλάση scanner είναι μια κλάση βιβλιοθήκης, την οποία τη χρησιμοποιούμε γράφοντας στην αρχή του προγράμματος αυτό το import statement. Το import statement μπορούμε να το θεωρήσουμε ως το ανάλογο των include statements που είχαμε πέρσι. Πέρσι γράφαμε include standard input-output.h. Χρησιμοποιούσα ένα αρχείο επικεφαλίδας. Κάτι ανάλογο, παρότι δεν είναι ακριβώς το ίδιο, είναι το import statement. Το import statement λέει ότι θέλω να μεταγλωτήσω μαζί με τον κώδικα τον οποίο γράφω την κλάση scanner, η οποία βρίσκεται μέσα σε ένα πακέτο, σε ένα φάκελο util, ο οποίος βρίσκεται μέσα σε ένα φάκελο Java. Άρα, μία κλάση scanner που υπάρχει στις βιβλιοθήκες της Java, είναι εγκατεστημένη μαζί με την Java στον υπολογιστή μου, την χρησιμοποιώ φτιάχνοντας σε αυτήν εδώ τη γραμμή ένα αντικείμενο. Το αντικείμενο λέγεται in. Μάλιστα βλέπετε εδώ μια κίτρινη υπογράμμιση και αυτό εδώ το σύμβολο. Αυτό είναι ένα warning. Αν πάτε με το ποντίκι πάνω στο warning, θα σας πει ότι αυτό το warning υπάρχει γιατί την μεταβλητή σε εισαγωγικά, ας το πούμε, in, δεν τη χρησιμοποιώ ακόμα. Έφτιαξα το αντικείμενο, αλλά δεν κάνω κάτι με αυτό. Το IDE που χρησιμοποιούμε έχει διάφορους μηχανισμούς ασφαλείας. Ένας από αυτούς είναι αυτός. Σου πει ότι έφτιαξες κάτι, αλλά πρόσεξε, δεν το χρησιμοποιείς ακόμα. Αυτό που γράφουμε μετά είναι ο τρόπος δημιουργίας αυτού του αντικειμένου. Αν θέλετε μπορούμε να πούμε περισσότερα, αλλά σκοπίμως θα το αφήσουμε για πιο μετά. Όλη η εντολή δημιουργεί ένα αντικείμενο in, μέσω του οποίου θα διαβάσουμε από το πληκτρολόγιο. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε στο πρόγραμμά μας είναι να φτιάξουμε τις μεταβλητές, οι οποίες θα φιλοξενούν τα στοιχεία του καλύτερου προϊόντος. Για να είναι τα πράγματα απλά, θα έχω τρεις μεταβλητές. Καλύτερο όνομα, καλύτερη τιμή, καλύτερο σκορ. Έχω μία μεταβλητή best name, τύπου string, μία μεταβλητή best price, τύπου double, μία μεταβλητή best score, τύπου ακέραιος. Και τις αρχικοποιώ. Σε αυτές τις μεταβλητές θα γράψω τα στοιχεία του καλύτερου προϊόντος που θα βρω. Το ένα το αρχικοποιώ στο κενό αλφαριθμητικό, την τιμή την αρχικοποιώ στο 1 και όχι στο 0, για να αποφύγω κάποια διαίρεση με το 0. Αυτό θα ήταν πρόβλημα που δεν μπορεί να χειριστεί ούτε η Java. Και το καλύτερο score στην αρχή, πρωτού ξεκινήσω να διαβάζω προϊόντα, είναι 0. Σαφές? Από εδώ και στο εξής το πρόγραμμα θα έχει ένα βρόχο επανάληψης, ο οποίος σε επαναλαμβανόμενη βάση θα αλληλεπιδρά με το χρήστη και θα του ζητάει στοιχεία για νέα προϊόντα. Έως ότι ο χρήστης πει κάποια στιγμή μπάστα, δεν θέλω να βάλω άλλα προϊόντα και θα μου πει ποιο είναι το καλύτερο από όλα όσα έχω βάλει. Άρα χρειάζομαι ένα βρόχο επανάληψης και θα τον φτιάξουμε ως εξής.
αυτό τι καταγραφή θα κάνει όταν πέφτει. Δημιουργούμε μια μεταβλητή more, λογική μεταβλητή, τύπου Boolean. Αν θυμάστε, πέρσι στη C δεν είχαμε τέτοια μεταβλητή στη διάθεσή μας και χρησιμοποιούσαμε έναν αντίστοιχο τύπο που ορίζεται σε μία από τις βιβλιοθήκες. Η Java έχει μεταβλητές τύπου Boolean, που μπορεί να είναι true ή false. Η more έχει αρχική τιμή true. Και εδώ έχω ένα βρόχο επανάληψης που λέει while more εκτέλεσε, δηλαδή όσο είναι αλήθες, εκτέλεσε τις εντολές που θα βάλω μέσα. Τι πρέπει να κάνω μέσα στο βρόχο επανάληψης? Τουλάχιστον, εκτός των άλλων πραγμάτων πρέπει να βάλω, τι πρέπει οπωσδήποτε να κάνω μέσα στο βρόχο επανάληψης? Ναι. Ναι. Ωραία. Πολύ σωστά. Κάποια στιγμή πρέπει να γράψουμε κώδικα ο οποίος να θέτει τη more στη τιμή false. Ιδάλλως έχουμε ένα βρόχο επανάληψης, ο οποίος δεν θα τελειώσει ποτέ. Μπορούμε, αν θέλουμε, να το γράψουμε πρώτα αυτό το κομμάτι και να το κάνουμε περίπου σε αυτή τη λογική. Πρώτα να εκτυπώσουμε ένα μήνυμα στο χρήστη. Εκτυπώναμε ένα μήνυμα στο χρήστη πέρσι, καλώντας τη συνάρτηση printf. Ο αντίστοιχος τρόπος φέτος είναι να γράψω, να καλέσω τη μέθοδο printLine. Η printLine εκτυπώνει ένα μήνυμα στην κονσόλα και μάλιστα βάζει και το χαρακτήρα αλλαγής γραμμής στο τέλος, δηλαδή ο κέρσορας πηγαίνει στην από κάτω γραμμή. Τι είναι όλο αυτό που έχω γράψει μπροστά? Η εντολή printLine δεν είναι εντολή της Java, δεν είναι μία εντολή την οποία μπορώ να καλέσω μόνη της. Αντιθέτως, είναι μία από τις λειτουργίες αυτού του αντικειμένου, system out. Στην ουσία δηλαδή, εδώ βλέπουμε ένα αντικειμενοστρεφές στοιχείο, κάνω μία δουλειά, εκτυπώνω κάτι στην οθόνη, στέλνοντας ένα μήνυμα, το μήνυμα printLine, σε αυτό εδώ το αντικείμενο. Το ότι καλώ μία μέθοδο, μία συνάρτηση, επί ενός αντικειμένου, σημαίνει ότι πάω στο αντικείμενο system out και του στέλνω αυτό το μήνυμα. Και του λέω, φίλε, επειδή εγώ δεν μπορώ να τυπώσω, τύπωσε εσύ για μένα, επειδή ξέρω να κάνεις αυτή τη δουλειά, το μήνυμα που θα σου πω. Άρα εδώ έχουμε την πρώτη έννοια ενός τέτοιου μηνύματος, την οποία τη βλέπουμε όλο ένα και περισσότερο. Στέλνω ένα μήνυμα printLine σε ένα αντικείμενο της Java. Το system out είναι ένα αντικείμενο. Δεν το έχουμε φτιάξει εμείς, είναι ένα ειδικού τύπου αντικείμενο. Περισσότερα για αυτά σε επόμενο μάθημα. Μέσα στην printLine γράφω το μήνυμα το οποίο θέλω να φανεί στην κονσόλα. Για να κρατήσουμε τα πράγματα απλά, θα πούμε more products. Πάτα 1 για yes, 2 για no. Το μήνυμα μέσα στα διπλά εισαγωγικά είναι το αλφαριθμητικό που θα εκτυπωθεί στην κονσόλα, όπως ακριβώς με την printf. Στη συνέχεια θέλω να τσιμπήσω την απάντηση του χρήστη από την κονσόλα. Μπορώ να δηλώσω μία μεταβλητή στην οποία θα καταγράψω το αποτέλεσμα. Άλλο ένα πλεονέκτημα σε σχέση με τη C. Στη C έπρεπε όλες τις μεταβλητές να τις δηλώνω στην αρχή της συνάρτησης. Στη Java μπορώ να δηλώνω μία μεταβλητή όπου την χρειάζομαι. Την answer δεν τη χρειαζόμουν πουθενά πιο πριν, τη δηλώνω ακριβώς στο σημείο αυτό. Πώς διαβάζω από την κονσόλα κάτι, και εδώ θα χρειαστώ τη βοήθεια ενός αντικειμένου για την ακρίβεια του αντικειμένου της κλάσης scanner. Είπαμε ότι αυτό το αντικείμενο το φτιάξαμε για να αλληλεπιδρούμε εύκολα με την κονσόλα. Άρα θα πάω σε αυτό το αντικείμενο και θα καλέσω μία μέθοδο που λέγεται nextInt. Δηλαδή, για να διαβάσω έναν ακέραιο από το πληκτρολόγιο, πάλι απευθύνομαι σε ένα υπάρχον αντικείμενο, στο αντικείμενο in, και του στέλνω ένα μήνυμα. Του στέλνω το μήνυμα nextInt. Και του λέω, σε παρακαλώ, διάβασε κάτι από την κονσόλα και επέστρεψέ μου το αποτέλεσμα. Καλώ μία λειτουργία επί του αντικειμένου αυτού. Εδώ, αν προλάβατε να δείτε, το περιβάλλον ανάπτυξης παρέχει βοήθεια. Θα πει κάποιος, πού γνωρίζω εγώ τι λειτουργίες παρέχει το κάθε αντικείμενο και ειδικά για κλάσεις βιβλιοθηκών? Δεν το γνωρίζω. Δεν είναι κάτι που οφείλω να γνωρίζω εκ των προτέρων. Είναι κάτι που μαθαίνω με το χρόνο, χρησιμοποιώ δηλαδή αντικείμενα και μαθαίνω ποιες είναι οι χρήσιμες λειτουργίες,
και έχω μια υποβοήθηση, γιατί την ώρα που θα πατήσω τελεία, αρχίζει και εμφανίζει σε αυτό εδώ το κυλιόμενο παράθυρο όλες τις λειτουργίες που θα μπορούσα να καλέσω επί αυτού του αντικειμένου. Next integer, ανάγνωση του ακεραίου, του επόμενου ακεραίου που έχει πληκτρολογηθεί. Next line, ανάγνωση του επόμενου αλφαριθμητικού. Next double και ούτω καθεξής. Άρα εδώ με ενδιαφέρει το next int. Επομένως, για να κρατήσουμε τα πράγματα απλά, αν η απάντηση του χρήστη είναι οτιδήποτε διαφορετικό εκτός από ένα, τότε κάνε τη σημαία more false. Δηλαδή, αν ο χρήστης κάποια στιγμή πει δεν θέλω να βάλω άλλα προϊόντα, πατήσει 2 ή 3 ή 4, δεν κάνουμε έλεγχο εδώ, τότε θα κάνουμε αυτή τη μεταβλητή false και στην επόμενη επανάληψη θα σταματήσουμε. Στον επόμενο έλεγχο. Κατανοητό? Δεν έχουμε μέχρι στιγμής τίποτα καινούριο. Ο κώδικας μας είναι κατ' ουσίαν διαδικασιακός. Μία μέθοδο γράφει. Απλώς παίρνουμε μια πρώτη γεύση από τη Java. Έχουμε δηλώσει την answer μέσα στην while. Σημαίνει ότι τρέξει πολλές φορές. Πάνω σε δεν έχει πρόβλημα. Πρόβλημα θα ήταν το να δηλωθεί η answer μέσα στη while και σε κάθε επανάληψη να ξαναδηλώνει την answer, δεν να δεσμεύσει πολύ χώρο. Οι compilers οι σύγχρονοι είναι αρκετά έξυπνοι και θα δουν, για παράδειγμα, ότι αν δηλώσω κάτι τέτοιο το οποίο δεν έχει διαφορετική χρήση σε κάθε επανάληψη, τη δήλωση θα την πάνε αυτομάτως έξω. Δηλαδή το αποτέλεσμα θα ήταν ίδιο, παρότι συμφωνώ ότι ένας καλός προγραμματιστής θα έλεγε αυτό, ας το δηλώσω απ' έξω, δεν έχει να κάνει με την επανάληψη. Ο compiler θα το κάνει και μόνος του. Καλή παρατήρηση. Αν βρει δήλωση για το ίδιο όνομα με άλλο τύπο μετά. Δεν μπορώ να δηλώσω την ίδια μεταβλητή με δύο ονόματα στο ίδιο scope. Δεν γίνεται. Σε δύο διαφορετικές μεθόδους θα μπορέσω, αλλά όχι στο ίδιο scope. Δηλαδή, αν εμπίπτω στο scope μιας μεταβλητής, δεν μπορώ να δηλώσω μια άλλη. Πάμε τώρα στην αρχή των επαναλήψεων, που είναι το σημείο όπου θα ζητήσω στοιχεία από το χρήστη. Οπότε μπορώ να γράψω πολύ απλά ότι το όνομα του προϊόντος, string name, ή ας το όνομα name, ας πούμε, next line. Η next line παίρνει όλη τη γραμμή που πληκτρολογεί ο χρήστης, όλο το αλφαριθμητικό και το εκχωρούμε, πάλι καλούμε τη μέθοδο next line επί του αντικειμένου in και εκχωρούμε το αποτέλεσμα σε μία μεταβλητή name τύπου string. Βεβαίως, το λέγαμε και πέρσι, ότι αν το πρόγραμμα ξεκινάει και περιμένει από το χρήστη να δώσει κάτι χωρίς να έχει δώσει κάποιο προτρεπτικό στο χρήστη, ο χρήστης θα πρέπει να μυρίσει τα δάχτυλά του για να καταλάβει τι ζητάει το πρόγραμμα. Επομένως, το σωστό είναι να βάλουμε ένα προτρεπτικό πρώτα, ένα προτρεπτικό μήνυμα. Θα το γράψουμε πριν. Πρέπει πάλι να γράψουμε αυτό το system out println. Διευκόλυνση από το ID, επειδή είναι πάρα πολύ συνηθισμένο αυτό, γράψτε απλώς sysO και πατήστε Ctrl και Space. Space, όχι Enter. sysO, Ctrl και Space. Θα σας βγάλει την αντίστοιχη εντολή και γράψτε product name. Οπότε τώρα έχουμε όλο το προγραμματιστικό ιδίωμα, προτρεπτικό χρήστη, λήψη στοιχείων, εκχώρηση σε μεταβλητή. Άλλες δύο φορές το ίδιο πράγμα, για να πάρουμε την τιμή και το score. Ας μην γράφουμε πάλι price, product price, ωραία. Next double, η μέθοδος η οποία διαβάζει έναν double από το πληκτρολόγιο. Score. Next integer, η μέθοδος που διαβάζει ακέρο. Άρα σε κάθε επανάληψη διαβάζουμε τα στοιχεία ενός άλλου προϊόντος. Το score, αν προβληματίζει κανέναν, θεωρούμε ότι είναι κάποιος αριθμός από το 0 ως το 100, όπως το benchmark που δίνουν στους υπολογιστές διάφορα περιοδικά υπολογιστών. Βάζουν ένα σκόρα. Αξιολογώντας τα χαρακτηριστικά του, λένε ότι το σκόρ αυτού του υπολογιστή είναι 75, 80 και ούτω καθεξής. Άρα όνομα, τιμή, σκορ, για να κρατήσουμε τα πράγματα απλά. Είναι κάτι που δεν είναι σαφές εδώ ή σας προβληματίζει?
Σχεδόν όλες τις έννοιες που συζητάμε θα τις ξαναβλέπουμε και στα επόμενα προγράμματα. Τώρα παίρνουμε απλώς μια πρώτη επαφή και ο κύριος λόγος για τον οποίο το κάνουμε δεν είναι να δούμε τις λεπτομέρειες, είναι να δούμε αυτό που θα πούμε στη συνέχεια, πότε δηλαδή θα χρειαζόμασταν αντικείμενα για να κάνουμε καλύτερο το πρόγραμμά μας. Παρενθετικά να πω, μια και το είπα και στους συναδέλφους προχθές, όλο το μάθημα είναι προσανατολισμένο στην ανάπτυξη κώδικα. Παρότι είναι νωρίς να μιλάμε για εξετάσεις, ακόμα και στις εξετάσεις, το ζητούμενο στις εξετάσεις είναι να γράψετε κώδικα. Δεν θα υπάρχει δηλαδή εξέταση στο χαρτί ή εξέταση θεωρίας. Στα εργαστήρια θα σας δοθεί ένα προγραμματιστικής φύσης πρόβλημα και θα αναπτύξετε κώδικα για να το επιλύσετε. Και τον κώδικα αυτόν, ο οποίος φυσικά θα είναι μικρό σε κλίμακα, αφού πρέπει να γράψετε σε λίγο χρόνο, θα τον υποβάλλετε μέσω του κόμπους, έτσι. Λοιπόν, τι κάνουμε αφού διαβάσουμε τα στοιχεία ενός προϊόντος, τι πρέπει να κάνουμε για να βρούμε το καλύτερο προϊόν? Να συγκρίνουμε το τρέχον προϊόν με το έως τώρα καλύτερο. Αν το τρέχον είναι καλύτερο από το έως τώρα καλύτερο, θα γίνει το τρέχον βέλτιστο. Αυτό γίνεται με ένα απλό if. Αν ο λόγος σκόρδια τιμή του τρέχοντος προϊόντος, αυτό που μόλις διαβάσαμε, είναι καλύτερος από το λόγο σκόρδια τιμή του έως τώρα καλύτερου, τότε θέσε το τρέχον προϊόν ως το καλύτερο. Δηλαδή, μία αντιγραφή των ονομάτων αν ο λόγος σκόρδια τιμή αυτού που μόλις διαβάσαμε είναι καλύτερος από το λόγο σκόρδια τιμή του μέχρι τώρα καλύτερου προϊόντος, στην αρχή δεν είναι κανένα, τότε αντέγραψε αυτές τις μεταβλητές σε αυτές που υποδηλώνουν το καλύτερο προϊόν. Έτσι, πολύ απλή αντιμετώπιση. Άρα βρίσκουμε το καλύτερο on the fly. Κάθε φορά που έχουμε μια επανάληψη, βρίσκουμε το καλύτερο προϊόν, αν χρειάζεται αλλαγή. Και κάποια στιγμή ο χρήστης θα πει «Δεν θέλω άλλα προϊόντα» και θα σταματήσουν οι επαναλήψεις. Μία μικρή προσθήκη εδώ. Οι πιο παρατηρητικοί από εσάς πέρυσι στη ΣΥ, στα προγράμματα που διαβάζετε συνέχεια δεδομένα, θα πρέπει κάποιες φορές να είδατε ένα πρόβλημα. Όταν διαβάζατε γραμμές, μετά αριθμούς, μετά ξανά γραμμές, κάποιες φορές θα πρέπει να βλέπατε ότι στο buffer εισόδου έχουν μείνει σκουπίδια από την προηγούμενο πράγμα που διαβάσατε. Και την ώρα που πήγατε να διαβάσετε κάτι καινούργιο, αυτός διάβαζε τα προηγούμενα. Και με είχατε ρωτήσει κάποιοι από εσάς πώς μπορώ να το αντιμετωπίσω και σας είπα αδειάστε το buffer. Διαβάζω δηλαδή, εδώ δείτε το πρόβλημα, διαβάζω από εδώ έναν ακέραιο, δηλαδή ο χρήστης γράφει 1 και enter. Το 1 το τσιμπάει αυτή η next int και το παίρνει και μου το βάζει στην answer. Ο χαρακτήρας αλλαγής γραμμής, το enter που πάτησα, μένει στο buffer εισόδου. Στην επόμενη επανάληψη, όταν πάω και διαβάζω next line, πάει και παίρνει όλο το αλφαριθμητικό που υπάρχει μέσα. Δηλαδή βρίσκει το χαρακτήρα αλλαγής γραμμής και νομίζει ότι εγώ πάτησα μόνο το return. Άμα δεν διαβάζαμε χαρακτήρα και διαβάζαμε ακέραιο, δεν θα υπήρχε το πρόβλημα. Αυτό έχει να κάνει με τη συγκεκριμένη ακολουθία με την οποία διαβάζω. Δηλαδή, αν το next int ακολουθούνταν από ένα άλλο next int, δεν θα είχα πρόβλημα. Εδώ, επειδή ακολουθείται από next line, θα πάει και θα βρει το χαρακτήρα αλλαγής γραμμής και πρωτού προλάβω να πληκτρολογήσω κάτι, δείτε το. Θα κάνω μία αλλαγή τώρα, αλλά μετά, αν θέλετε, σβήστε αυτή την αλλαγή να δείτε τι θα γίνει. Για να αντιμετωπίσω αυτό το πρόβλημα, αδειάζω το buffer εισόδου, δηλαδή ό,τι έχει διαβαστεί μέχρι τώρα, γράφοντας next line. Αυτό στην ουσία είναι ένα καθάρισμα. Ό,τι υπάρχει στο buffer εισόδου, το παίρνω και το σαρώνω, δεν το αναθέτω πουθενά, έτσι ώστε στην επόμενη επανάληψη να διαβάσω καθαρά αυτό που πληκτρολογεί ο χρήστης. Δεν είναι κάτι μείζον, αλλά σας λέω, αν δεν το κατανοείτε, σβήστε αυτή τη γραμμή, βάλτε τη σε σχόλια όταν θα το τρέξετε, να δείτε τι πρόβλημα θα δημιουργηθεί. Λοιπόν, όταν κάποια στιγμή ο χρήστης πατήσει 2 και Enter, θα σταματήσουν οι επαναλήψεις, θα βγω εκτός αυτού του βρόχου, προσοχή στη στοίχηση και τη σειρά. Εδώ πέρα θα τυπώσω τα στοιχεία του καλύτερου προϊόντος, δηλαδή θα βάλω 3 εντολές εκτύπωσης και θα πω best name ή name of the best product, αλλά λίγο ρόλο παίζει.
best price. Ένα από τα άλλα ωραία στη Java είναι αυτό. Θυμάστε πέρσι πόσο δύσκολο ήταν να εκτυπώσω ένα μήνυμα που είχε και αλφαριθμητικά και μεταβλητές, μορφοποιητές θέσεις, κατάλληλα σύμβολα. Εδώ θέλω να τυπώσω ένα αλφαριθμητικό και να συνενώσω αυτό το αλφαριθμητικό με το περιεχόμενο μιας μεταβλητής. Χρησιμοποιώ τον τελεστή συν, ο οποίος είναι υπερφορτωμένος, όπως λέμε. Εδώ έχει άλλη δουλειά από ότι αν το χρησιμοποιήσω μεταξύ αριθμών. Και πολύ απλά θα συνενώσει το περιεχόμενο της best name με αυτό το αλφαριθμητικό. Αν μετά ήθελα να τυπώσω και άλλο αλφαριθμητικό, συν κάτι άλλο, συν κάτι άλλο. Πολύ απλά. Ναι. Να τυπώσουμε μια πρόταση που περιέχει, για παράδειγμα, μετά το όνομα περιέχει άλλο αλφαριθμητικό και μετά ακολουθεί άλλη μεταβλητή. Θα το σπάω. Μπορούμε να ξαναδείξουμε. Ναι, όσο θέλω. Συν best name, συν, ή ας το πάω κάτω που θα έχει νόημα. Εδώ που λέω best price, μπορώ μετά να βάλω συν, συν euro. Συν κάτι άλλο. Είναι πάρα πολύ πιο εύκολο. Τέτοιες διευκολύνσεις θα έχουμε αρκετές στη Java. Και ένα ακόμα μήνυμα εκτύπωσης. Best score. Το παράδειγμα αυτό θα το δείτε και σε textual μορφή, σε κείμενο, μέσα στις σημειώσεις στο Compass. Όπως είπα, στο Compass θα έχει και άλλο υλικό, περισσότερο από αυτό που συζητήσαμε, αλλά ειδικά για τις πρώτες εβδομάδες έχει κάποια κείμενα σε PDF. Διαβάστε τα, θα είναι αρκετά χρήσιμα για να κατανοήσετε οτιδήποτε δεν έγινε σαφές στη διάρκεια του μαθήματος. Κάθε φορά που κάνετε οποιαδήποτε αλλαγή στον πηγαίο σας κώδικα, έστω και ένα space, δίπλα από το όνομα του αρχείου βγαίνει αυτό εδώ το αστεράκι, το οποίο υποδηλώνει ότι το αρχείο δεν έχει αποθηκευτεί μετά την τελευταία αλλαγή. Μόλις πατήσετε Save, το αστεράκι φεύγει, που σημαίνει ότι το αποθηκεύσατε. Compile δεν χρειάζεται να κάνετε ρητά. Στην ουσία το compile γίνεται κάθε φορά που θα κάνετε Save. Αν κάνετε δε compile errors, τα compile errors δεν χρειάζεται να τα δείτε όταν θα κάνετε compile. Τα compile errors τα βλέπετε κατά τη διάρκεια συγγραφής. Δηλαδή, αν εγώ ξεχάσω εδώ ένα ελληνικό ερωτηματικό, που πρέπει να ολοκληρώνει κάθε εντολή, αυτομάτως βγαίνει κόκκινο σύμβολο, το κόκκινο σημαίνει συντακτικό σφάλμα, και αν πάτε με το ποντίκι επάνω, θα σας το πει και πολύ ρητά. Insert, ελληνικό ερωτηματικό. Άρα τα σφάλματα είναι δύσκολο να ξεγλιστρήσετε από τα σφάλματα. Θα τα βλέπετε όλη την ώρα από δίπλα. Τώρα που το έχουμε διορθώσει, μπορείτε να κάνετε εκτέλεση πατώντας αυτό εδώ το run. Αν σας ρωτήσει να κάνω run ως applet ή ως application, εσείς θα πατήσετε ως application. Το applet είναι μια δυνατότητα εκτέλεσης προγραμμάτων στη Java, η οποία ήταν πολύ δημοφιλή στα πρώτα χρόνια του διαδικτύου, που δίνει τη δυνατότητα να γράψω ένα πρόγραμμα Java το οποίο εκτελείται στο φιλομετρητή. Ίσως δούμε applet προς το τέλος του εξαμήνου. Να πω παρενθετικά ότι μέσα σε αυτό το εξάμηνο θα κάνουμε μια απόπειρα να μιλήσουμε και για Android development. Επειδή οι εφαρμογές που τρέχουν σε Android, όλα τα app που τρέχουν στα smartphones που έχετε, είναι Java, είναι κανονική Java, με 2-3 διαφορές που έχουν να κάνουν με το πλαίσιο χρήστης και με τις βιβλιοθήκες. Θα κάνουμε χωρίς να είναι ένα full Android development course αυτό που θα κάνουμε 1-2 παραδείγματα ανάπτυξης Java εφαρμογών σε φορητές συσκευές. Επομένως, για όσους έχουν ενδιαφέρον προς τα εκεί, ας κρατήσουν λίγο την όρεξή τους. Τρέχω. Κάτω βλέπετε το αποτέλεσμα της εκτέλεσης. Product name, δίνω ένα προϊόν, Hewlett Packard, τιμή 850 ευρώ, score 75. Και άλλο προϊόν, yes, IBM, τιμή 1500 ευρώ, score 70. Και άλλο προϊόν, yes, Lenovo, τιμή 700 ευρώ, score 80. Άλλο προϊόν, όχι, και μου λέει ότι από τα στοιχεία τα οποία καταχώρησες, το καλύτερο έως τώρα προϊόν είναι το Lenovo με αυτή την τιμή και με αυτό το score. Πείτε μου αν κάπου δεν τρέχει, είτε για compile errors, είτε για κάποια σφάλμα. Αυτό βρίσκεται στο products, ωραία, χωρίς να έχουμε compile, έτσι.
Errors exist. Πού είναι το error? Εσύ έχεις βάλει τη main μέσα σε ένα πακέτο που λέγεται products. Όταν χρησιμοποιούμε πακέτα, τα οποία είναι ένας τρόπος οργάνωσης, αν χρησιμοποιήσω πακέτο, πρέπει να γράψω εδώ ότι υπήρχε και πρέπει να το έσβησες πιθανόν, γιατί δεν το έχω εγώ. Εγώ δεν το έχω βάλει σε πακέτο, εγώ το έχω βάλει στο default πακέτο. Οπότε είσαι OK. Ναι, βεβαίως. Μισό, για να δούμε εδώ. Μήπως επειδή κάνω int με double, δεν το βγάζει λάθος. Βάλε και το price είναι double, απλώς δεν είναι string το price. Το price είναι double. Double. Για να δούμε. Αυτό είναι warning. Δεν μας πειράζει προς το παρόν. Δεν μας πειράζει. Για να δούμε. Εδώ είμαστε. Ναι, αυτό επειδή είναι ένα ρεύμα εισόδου, κανονικά τα ρεύματα εισόδου και εξόδου πρέπει να τα κλείνουμε, όπως ακριβώς κάναμε και με τα αρχεία Δεν είναι κάτι προς το παρόν μας απασχολεί. Κανονικά όμως, όντως πρέπει να κλείσει, να κάνω interleaved close. Είμαστε OK? Λίγο ακόμα, πολύ λίγο θα σας ταλαιπωρήσω ακόμα. Ναι. Illegal mismatch. Μεταβλητές σου τι γίνονται, string, double, int. Best name, best score, bool and more. Next line, next double, next int. Στη δεύτερη επανάληψη δεν είναι πρόβλημα. Να δω που, double prices on next double. Βάλε λίγο αυτό το next line που έχω βάλει εδώ. Next line. Τρέξτε το να μου πεις αν παραμένει. Εδώ, στο OK. Ναι. Όσοι από εσάς έχετε βάλει τον κώδικά σας μέσα σε ένα package, σε ένα πακέτο που λέγεται products, τα πακέτα όντως είναι ένας τρόπος οργάνωσης μεγάλων αρχείων στη Java, μεγάλων συστημάτων στη Java. Εγώ δεν έχω βάλει, αν δείτε πάνω αριστερά, εδώ λέει default package, πάνω από το main.java γράφει default package. Αν έχετε βάλει products, θα πρέπει να ξεκινήσει ο κώδικάς σας με μία αντίστοιχη εντολή που να δίνει το όνομα του πακέτου, package products. Πιθανόν να ήταν και να το σβήσατε, κάντε ένα save all. Ωραία. Μάλλον. Εδώ τι πρόβλημα έχουμε, μόνο αυτό το warning. Ναι. Δεν μας πειράζει, αυτό το warning σημαίνει ότι δεν έχουμε κλείσει, main, public, static, επειδή η main είναι μία μέθοδος, η οποία πρέπει να έχει συγκεκριμένο όνομα για να την αναγνωρίσει το σύστημα, πρέπει να την γράψουμε ακριβώς όπως πρέπει, άρα M μικρό. Προσέξτε, και στη Java, όπως και στη C, υπάρχει διάκριση κεφαλαίων και πεζών. Άλλο πράγμα το main με κεφαλαία, άλλο πράγμα το main με μικρά. Είναι άλλα ονόματα ή άλλες μεταβλητές, αν έχω ονόματα μεταβλητών. Μήπως ήταν με κεφαλαίο. Main με μικρό. Για να δω. Αυτό είναι warning, δεν είναι λάθος. Εσείς έχετε η main αυτή όμως, η κλάση σου, πώς λέγεται. Η κλάση σου λέγεται main.java, main. Ωραία. Δεν έχουμε λάθος, πρέπει να εκτελείται λογικά. Ωραία, τρέχει. Λοιπόν, μπορείτε να πειραματιστείτε με τη λειτουργία. Ο λόγος για τον οποίο γράψαμε αυτό το πρόγραμμα... Ναι. Για να δω. Μου λες αυτό. Εσύ, package, να το δούμε μετά, γιατί επειδή η κατάσταση είναι δικιά σου, να το δούμε μετά. Ο λόγος για τον οποίο γράψαμε αυτό το πρόγραμμα είναι για να δούμε, πρώτον, ότι αυτό το πρόγραμμα δεν είναι αντικειμενοστρεφές. Δηλαδή, αν εξαιρέσουμε τα ένα ή δύο σημεία που χρησιμοποίησαμε αντικείμενα κλάσεων της Java, δεν έχει καμιά άλλη διάσταση αντικειμενοστρέφειας. Αυτά που γράψαμε εμείς είναι αλγοριθμικός κώδικας, διαδικασιακός κώδικας, θα μπορούσαμε να τον έχουμε γράψει και στη C. Παρ' όλα αυτά, έχει περιθώρια το πρόγραμμα να γίνει αντικειμενοστρεφές. Και αυτό θα το δούμε ως εξής. Πάμε σε αυτό το σημείο του προγράμματος που κάνω bold, που κάνω highlight. Εδώ έχουμε τρεις μεταβλητές, best name, best price, best score. Υπάρχει κάποια έννοια
κάποια οντότητα στην οποία αναφέρονται συλλογικά και οι τρεις αυτές μεταβλητές. Δηλαδή, όταν λέμε καλύτερο όνομα, καλύτερο προϊόν, καλύτερο σκορ, όλα αυτά τα πράγματα μαζί αναφέρονται μήπως σε κάποια έννοια? Αναφέρονται στην έννοια του καλύτερου προϊόντος. Δηλαδή, παρότι εδώ δεν το έχουμε γράψει ρητά, υπονοούμε ότι υπάρχει έννοια ενός αντικειμένου που είναι το καλύτερο προϊόν. Ναι. Υπάρχει ερώτηση? Το ίδιο και εδώ. Εδώ χρησιμοποιώ name, price και score. Υπονοείται κάποια έννοια σε αυτό το σημείο? Υπονοείται η έννοια του προϊόντος το οποίο διαβάζω σε κάθε επανάληψη. Το τρέχον προϊόν. Άρα και σε αυτό εδώ το μικρό προγραμματάκι υπονοείται ότι έχω δύο αντικείμενα, το τρέχον και το βέλτιστο, της γενικής κατηγορίας προϊόν. Και το πρόγραμμα μπορεί να ωφεληθεί και να βελτιωθεί η δομή του, φτιάχνοντας μια τέτοια κλάση, μια τέτοια κατηγορία αντικειμένων. Άρα στο πρόγραμμά μας τώρα θα δηλώσουμε μια νέα κλάση. Θα φτιάξουμε μια νέα τέτοια κατηγορία αντικειμένων. Συνήθως είναι καλή πρακτική κάθε κλάση να τη φτιάχνουμε σε ένα ξεχωριστό αρχείο, για λόγους ευκολότερης κατανόησης του προγράμματος. Αν έχω 1000 κλάσεις σε ένα πρόγραμμα, δεν θέλω να είναι όλες μέσα στα ίδια αρχεία, θέλω η κάθε μία να βρίσκεται στο δικό της. Παρ' όλα αυτά, καταστρατηγώντας αυτόν τον κανόνα για ευκολότερη αναφορά, σήμερα θα φτιάξουμε την κλάση πάνω από τη main για να την βλέπουμε εύκολα. Δηλώνω μία νέα κλάση με τη δεσμευμένη λέξη class, ακολουθούμενη από το όνομα της κλάσης. Μία σύμβαση αρκετά ισχυρή στην Java είναι τα ονόματα των κλάσεων να ξεκινούν με κεφαλαίο γράμμα. Έτσι ώστε οποτεδήποτε βλέπω κάτι με κεφαλαίο γράμμα να λέω «Οπ, αυτό είναι κλάση». Πώς θα την ονομάσω? Product. Δεν υπάρχει λόγος να την ονομάσω διαφορετικά. Άγκιστρα που ανοίγουν και κλείνουν. Ό,τι περιλαμβάνει αυτή η κλάση, δηλαδή ιδιότητες και λειτουργίες, θα τις βάλω μέσα σε αυτά τα άγκιστρα. 2-3 εντολές ακόμα, υπομονή. Το πρώτο πράγμα το οποίο οφείλω να αναγνωρίζω σε κάθε κλάση είναι τις ιδιότητες, τα χαρακτηριστικά που έχει κάθε αντικείμενο αυτής της κατηγορίας. Τι χαρακτηριστικά έχει κάθε προϊόν? Εδώ δεν χρειάζεται να σκεφτούμε πάρα πολύ, γιατί είναι το παρακάτω πρόγραμμα που μας οδηγεί. Ποια είναι τα πράγματα που προσδιορίζουν κάθε προϊόν? Το σκορ και η τιμή. Αυτά τα τρία πράγματα θα τα δηλώσουμε ως ιδιότητες της κλάσης. Ιδιότητες attributes είναι ο πιο συνήθις όρος. Μπορείτε να το βρείτε και ως μεταβλητές αντικειμένων, στιγμιοτύπου, μπορείτε να το βρείτε και ως μέλη δεδομένων. Συνήθως όμως τα ονομάζουμε attributes. Class attributes. Τα σχόλια στη Java μπαίνουν όπως και τα σχόλια στη C. 2 κάθετες για σχόλια μιας γραμμής, αστεράκι κάθετος, κάθετος αστεράκι, αστεράκι κάθετος για σχόλια πολλών γραμμών. Και δηλώνω μία ιδιότητα γράφοντας αυτό εδώ. Δηλαδή, δηλώνω το όνομα της ιδιότητας, ισχύουν τα ίδια με την ονοματοδοσία μεταβλητών που ίσχυαν και στη C. Ο νούμερο 1 κανόνας είναι να δηλώνω τις ιδιότητες με ονόματα που έχουν νόημα για τον προγραμματιστή, όπου διαβάζοντάς τα καταλαβαίνεις περί τίνος πρόκειται. Τύπος δεδομένων, string, αλφαριθμητικό είναι το όνομα. Private, το private είναι ένα προσδιοριστικό ορατότητας, όπως ήταν και το public. Private σημαίνει ιδιωτική ορατότητα. Σημαίνει ότι την ιδιότητα αυτή δεν μπορεί να τη δει απευθείας ο έξω κόσμος. Υπάρχει μια αρχή στον αντικειμενοστρεφή προγραμματισμό που λέγεται αρχή της ενσωμάτωσης, η οποία λέει ότι εκτός από πολύ ειδικές εξαιρετικές περιπτώσεις, οι ιδιότητες όλων των κλάσεων πρέπει να είναι ιδιωτικές. Γιατί? Φανταστείτε ότι αυτός εδώ είναι ο ανθοπόλης Fred, που έχει ένα όνομα, Fred, έναν αριθμό φορολογικού μητρώου κτλ. Ένα τηλέφωνο και ούτω καθεξής. Αυτά μάλιστα δεν είναι string. Οι ιδιότητες αυτές πρέπει να μην είναι ορατές στον έξω κόσμο. Αν ήταν ορατές,
θα σήμαινε ότι εγώ μπορώ να πάω ενδεχομένως κατά λάθος στον αριθμό φορολογικού μητρώου και να τον αλλάξω. Καταστροφικό. Θα δούμε και άλλα παραδείγματα που είναι καταστροφικό να μπορώ να επεμβαίνω στις ιδιότητες. Άρα ο κανόνας, τον οποίο τον παίρνουμε σαν χάπι τώρα στην αρχή, είναι ότι όλες οι ιδιότητες θα είναι ιδιωτικές. Θα πει κάποιος, καλά, άμα είναι ιδιωτικές και εγώ θέλω να τις δείξω στον έξω κόσμο, πώς θα το κάνω? Αν θέλω να το κάνω, μπορώ μέσω κατάλληλων λειτουργιών. Αλλά οι ιδιότητες θα είναι εξ ορισμού ιδιωτικές. Άρα, private string name, private double price, private int score. Συνήθως οι ιδιότητες μπαίνουν στην αρχή της δήλωσης μιας κλάσης, χωρίς όμως να είναι υποχρεωτικό. Μπορούν να μπουν οπουδήποτε. Συνήθως όμως τις βάζουμε όλες μαζί για ευκολότερη αναφορά στην αρχή της κλάσης. Λοιπόν, καταλαβαίνω ότι μάλλον εξαντλήσαμε τα όρια των αντοχών. Δεν μπορούμε να περπατήσουμε και παραπάνω, γιατί πρέπει να μείνουμε συγχρονισμένοι με το άλλο εργαστήριο. Ακούω αν υπάρχουν απορίες. Το λόγο που δημιουργήσαμε την κλάση. Λοιπόν, το πρόγραμμα θα μπορούσε να υπάρχει και χωρίς την κλάση. Καταρχάς, ξεκινήσω από αυτό. Λειτουργούσε σωστά, θα μπορούσε να λειτουργεί και χωρίς κλάσεις. Όταν όμως ένα πρόγραμμα το οργανώνω με δικές μου κλάσεις και κυρίως όταν αρχίσουμε να κάνουμε μεγαλύτερα προγράμματα, το πρόγραμμα θα αποκτάει δομή. Θα είναι ευκολότερο να το καταλάβουμε. Να το δώσω με ένα απλό παράδειγμα χωρίς να πω πολλά. Φανταστείτε ότι θα είχα ένα πρόγραμμα που δεν θα έχει να κάνει με προϊόντα μόνο. Θα έχει να κάνει με προϊόντα, με σούπερ μάρκετ, με πελάτες, με εμπόρους, προμηθευτές και ούτω καθεξής. Αν δεν είχα αυτή τη δόμηση σε αντικείμενα και σε κλάσεις, όλος ο κώδικας για όλα αυτά τα πράγματα θα ήταν στη main. Χάος. Αν θα αρχίσω να φτιάχνω κλάσεις, όπου τις λειτουργίες του προϊόντος θα τις βάλω στην κλάση προϊόν, τις λειτουργίες του εμπόρου θα τις βάλω στον έμπορο, τις λειτουργίες του σούπερ μάρκετ τις βάλω στο σούπερ μάρκετ, το πρόγραμμα θα αποκτήσει τάξη, θα αποκτήσει δομή, θα είναι πολύ πιο όμορφο, πολύ πιο εύκολα κατανοητό. Η εύκολη απάντηση είναι ότι το κάνουμε για αυτό. Επομένως, θα δούμε στα επόμενα εργαστήρια που θα αρχίσουμε να βάζουμε περισσότερες κλάσεις και τα αντικείμενα να συνομιλούν μεταξύ τους. Όσοι μπορείτε, μην χάσετε σήμερα το φροντιστηριακό μάθημα, ακόμα και αν είστε πολλοί στο αμφιθέατρο. Το αμφιθέατρο έχει μεγαλύτερη χωρητικότητα. Με τον κύριο Χαϊκάλη θα μπορείτε να δείτε και κάποια πράγματα ακόμα που δεν προλαβαίνουμε να δούμε εδώ. Σε κάθε περίπτωση τα λέμε μαζί την άλλη Παρασκευή, ίδια ώρα, δεν έχουμε καμία αλλαγή αίθουσας ή εργαστηρίου εμείς. Ναι.